Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Ιωσήφ και ανέλαβα να συντονίσω τη σημερινή συζήτηση που οργανώνει το ΚΕΒΕ, το Κυπριακό Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο. Εκ μέρους του ΚΕΒΕ, λοιπόν, σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση που έχει ως θέμα την οικονομία και το επιχειρήν. Στη συζήτηση συμμετέχουν οι τρεις κύριοι υποψήφοι για την Προεδρία της Κυπριακής Δημοκρατίας και συγκεκριμένα ο κ. Ανδρέας Μαυρογιάννης, ο κ. Αβέροφ Νεοφύτου και ο κ. Νίκος Χριστοδουλίδης. Με βάση τις διευθετήσεις που έκανε το ΚΕΒΕ με τα επιτελεία των τριών υποψηφίων, η εκδήλωση θα γίνει σε 3 μέρη. Στο πρώτο μέρος θα δοθεί χρόνος περίπου 8 λεπτών στους υποψηφίους για μια εισαγωγική παρέμβαση με θέμα το όραμα και τις προτάσεις τους για την οικονομία και το επιχειρήν. Στο δεύτερο μέρος, εγώ ως συντονιστής θα υποβάλω 3 ερωτήσεις στους υποψήφιους και θα έχουν χρόνο 3 λεπτών για την κάθε απάντησή τους. Στο τρίτο και τελευταίο μέρος της εκδήλωσης θα δοθεί ο χρόνος σε εσάς, στο ακροατήριο, για να υποβάλλετε ερωτήσεις προς τους υποψηφίους. Όσοι θα υποβάλουν ερώτηση θα πρέπει να δηλώνουν το όνομά τους και από ποια επιχείρηση προέρχονται. Επίσης, οι ερωτούντες θα πρέπει να υποδεικνύουν τον υποψήφιο στον οποίο απευθύνουν την ερώτηση. Ερωτήσεις που δεν αφορούν την οικονομία και το επιχειρήν δεν θα γίνουν αποδεκτές. Επίσης, αποκλείονται ερωτήσεις επί προσωπικού επίπεδου των υποψηφίων. Οι ερωτήσεις πρέπει να είναι σύντομες για να δοθεί χρόνος σε περισσότερους φίλους από το ακροατήριο ώστε να πάρουν το λόγο. Τώρα καλωσορίζω και καλώ στη σκηνή τους 3 υποψηφίους, τον κύριο Αβέροφ Νεοφύτου, τον κύριο Ανδρέα Μαυρογιάννη και τον κύριο Νίκο Χριστοδουλίδη. Εσύ εκεί, εγώ εδώ, εσύ εκεί. Τρίτο Νίκο μου. Κύριο Μαύρο. Καλώς ορίσατε στη σημερινή εκδήλωση του ΚΕΒΕ. Προτού δώσω τον λόγο στους 3 υποψηφίους, καλώ στο βήμα τον πρόεδρο του ΚΕΒΕ, κύριο Χριστόδουλο Αγκαστινιώτη, για να κάνει ένα σύντομο καλωσόρισμα. Εδώ αξίζει να αναφέρω ότι η σημερινή εκδήλωση ήταν ιδέα δική του κύριου Αγκαστινιώτη, ώστε να ενημερωθεί διαζώσεις ο επιχειρηματικός κόσμος για τις θέσεις των κύριων υποψηφίων για την οικονομία και το επιχειρήν. Και κύριε Αγκαστινιώτη, έχετε τον λόγο. Νερό να σας φέρω. Έτσι. Τους βάλετε λίγο νερό. Κύριε Υπουργοί, κύριοι Βουλευτέ, κύριε Ανδρέα Μαυρογιάννη, κύριε Χριστοδουλίδη, Πρόεδρο του ΔΥΣΥ, κύριε Αβέροφ Νεοφύτου, φίλες και φίλοι. Σήμερα είναι μια πολύ σημαντική μέρα για το ΚΕΒΕ. Το επιμελητήριο μας, δείχνοντας έμπρακτα το σημαίνοντα ρόλο που διαδραματίζει στα δρόμενα της κυπριακής κοινωνίας, ανέλαβε την πρωτοβουλία να οργανώσει τη σημερινή δημόσια συζήτηση μεταξύ των κυριωτέρων υποψηφίων για το χρήσμα του Προέδρου της Δημοκρατίας, παρουσία των μελών του. Θέλω ειλικρινά να ευχαριστήσω και τους 3 υποψηφίους, τον Ανδρέα Μαυρογιάννη, τον Αβέροφ Νεοφύτου και τον Νίκο Χριστοδουλίδη, που ενθέρμως απεδέχθησαν την πρόσκληση του ΚΕΒΕ για τη σημερινή δημόσια συζήτηση. Ευχαριστώ και στον συντονιστή, τον γνωστό δημοσιογράφο και πρόεδρο του ΚΙΠΕ, συνεργάτη του ΚΕΒΕ επί μια 30 Ιωσήφ. Οι σημερινοί μας φιλοξενούμενοι που θα συμμετέχουν στο debate που θα ακολουθήσει δεν είναι άγνωστοι στο ΚΕΒΕ. Είχαμε και με τους 3 αυτό που ονομάζουμε πολλές επιμελητηριακές σχέσεις στο παρελθόν. Ο Ανδρέας Μαυρογιάννης υποδέχθηκε πολλές αποστολές του ΚΕΒΕ στο εξωτερικό και βοήθησε στην επιτυχία τους. Θυμούμε, κύριε Μαυρογιάννη, χαρακτηριστικά αποστολές μας στη Βιέννη, στις Βρυξέλλες για θέματα τεχνολογίας και καινοτομίας, αλλά και στη Νέα Υόρκη για εμπορικούς σκοπούς και θέματα προσέλκυσης επενδύσεων. Μαζί με τον Νίκο Χριστοδουλίδη
Δώσαμε το ΚΕΒΕ εδώ και σάρκα και οστά στην πραγματική οικονομική διπλωματία, εγκαθιδρύοντας μια ωφέλιμη και έντονη σχέση με το Υπουργείο Εξωτερικών, συνδιοργανώνοντας με το ΚΕΒΕ πολλές αποστολές στο εξωτερικό. Μαζί ξεκινήσαμε επίσης, όπως θα θυμάστε κύριε Χριστοδουλίδη, και το θεσμό του Diplomat of the Year Awards, ένα πρωτοποριακό θεσμό και ωφέλιμο, ένα θεσμό γιορτή που συνεχίζει με επιτυχία μέχρι σήμερα. Οι συναντήσεις μας με τον Δησί και τον Αβέροφ Νεοφύτου ήταν άπειρες όλα αυτά τα χρόνια. Όχι μόνο για θέματα νομοθετημάτων που πήγαιναν στην Βουλή, για το οποίο είχαμε πάντοτε μια άριστη συνεργασία για το καλό των επιχειρήσεων και της οικονομίας, αλλά αυτό που έχει μείνει στο μυαλό μου είναι η συνεργασία μας και εκείνα τα ξενύχτια, τότε που βάλαμε ράχη να αναστηλώσουμε την οικονομία μας. Και είμαι περήφανος να πω ότι αυτή η συνεργασία ήταν το προζύμι για την αναστήλωση της κυπριακής οικονομίας και την αποφυγή της ολικής καταστροφής. Κάτι που μαζί αποτρέψαμε. Τίτλος της συζήτησης σήμερα είναι «Οικονομία και το επιχειρήν». Θεματική που όλοι γνωρίζετε και ενδιαφέρει άμεσα το ΚΕΒΕ και τα μέλη του. Σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία που όλοι βιώνουμε, ο επιχειρηματικός κόσμος θέλει να γνωρίζει τις απόψεις και τις θέσεις των υποψηφίων για την προεδρία της Δημοκρατίας σχετικά με την οικονομία και το επιχειρήν. Θέλουμε να ξέρουμε ποια θα είναι η διαχείριση των καυτών θεμάτων της οικονομίας που απασχολούν τα μέλη μας, όπως είναι η ανάπτυξη, ο πληθωρισμός, το κόστος της ενέργειας, τα εργασιακά, η ελλείψη του εργατικού δυναμικού, οι επενδύσεις, οι εξαγωγές, αλλά και πολλά άλλα. Είμαι σίγουρος ότι από τη σημερινή συζήτηση θα φύγουμε όλοι πιο σοφοί. Τουλάχιστον θα γνωρίζουμε τις ακριβείς θέσεις των υποψηφίων για το αύριο της οικονομίας και του επιχειρήν, κάτι που είναι το ζητούμενο για μας. Με την ευκαιρία αυτή, να επαναλάβουμε προς όλους ότι το ΚΕΒΕ θα συνεχίσει τον πρωταγωνιστικό του ρόλο στα οικονομικά δρόμενα του τόπου και μετά τις εκλογές. Ανεξαρτήτως του ποιος θα εκλεγεί στο το αξίωμα της χώρας. Το ΚΕΒΕ θα συνεχίσει να είναι στενός σύμβουλος της κυβέρνησης, αλλά προπάντων διεκδικητής των συμφερόντων των μελών του. Δημοκρατία, κυρίες και κύριοι, σημαίνει εκλογές. Και εκλογές σημαίνει δημοκρατία. Και το ΚΕΒΕ, αυτά τα 95 χρόνια της ύπαρξης του, στηρίζει τη δημοκρατία και προσκαλεί σήμερα και τους τρεις βασικούς υποψηφίους σε ένα διάλογο για να διαφαινούν οι θέσεις των υποψηφίων, αλλά και τα πραγματικά τους χρώματα, οι αξίες τους, ποιοι τολμούν να έχουν θέσεις, αλλά και ποιες θέσεις. Είμαι σίγουρος ότι η επόμενη των εκλογών θα μας βρει όλους ενωμένους, διότι η Κύπρος είναι μία, η πατρίδα μας, και αυτήν έχουμε ενταχθεί όλοι να υπηρετούμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον πρόεδρο του ΚΕΒΕ, τον κύριο Αγκασινιώτη, για το καλωσόρισμα και τον χαιρετισμό του. Πριν να προχωρήσουμε παρακάτω, να δούμε ένα βίντεο για τα 95 χρόνια του ΚΕΒΕ.
Εισερχόμενοι τώρα στο πρώτο σκέλος, στο πρώτο μέρος της σημερινής δημόσιας συζήτησης του ΚΕΒΕ, όπου οι υποψήφοι θα έχουν τον χρόνο των 8 λεπτών για να πούν το όραμά τους, τις προτάσεις τους για την οικονομία. Καλώς στο βήμα των αγαπητών κύριο Νίκο Χριστοδουλίδη για την πρώτη εισήγηση. Άνοιξες το... Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσω θερμά το ΚΕΒΕ για την πρωτοβουλία. Να ευχαριστήσω θερμά τον Πρόεδρο, τον φίλο τον Χριστόδουλο Αγκαστινιώτη, για την διαχρονική συνεργασία. Προσεγγίζω την επιχειρηματική κοινότητα ως συνεργάτες. Αν πάτε εσείς καλά, είναι θετικό για την κυβέρνηση και για τον τόπο μας. Αν πηγαίνει καλά η κυβέρνηση, το κράτος, είναι θετικό και για σας. Προτού αναφερθώ για το τι θέλουμε να πετύχουμε μέσα από το προεκλογικό μας πρόγραμμα μεσοπρόθεσμα και επειδή αντιλαμβάνομαι μέσα από τις συνομιλίες μαζί σας την ανησυχία σας για τις αυξήσεις των τιμών, τον υψηλό πληθωρισμό, τις αυξήσεις των επιτοκίων και τις επιπτώσεις όλων αυτών στις επιχειρήσεις και κατ' επέκταση φυσικά και στην οικονομία του τόπου μας, επιτρέψτε μου πολύ τηλεγραφικά να αναφερθώ στο τι μπορούμε να κάνουμε βραχυπρόθεσμα για τις επιχειρήσεις για να μειώσουμε, για παράδειγμα, το κόστος ενέργειας που γνωρίζω πολύ καλά ότι σας ανησυχεί σε μεγάλο βαθμό. Πρώτον, προωθούμε σχέδια κινήτρων για μείωση των εκπομπών και σε μεγαλύτερες ρηπογόνες εταιρείες. Δεύτερον, παρέχουμε ευκολίες χρηματοδότησης στις εταιρείες ενεργειακών υπηρεσιών για να μπορούν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Τρίτον, εισάγουμε πρόγραμμα Virtual Net Billing, έστω και σε προσωρινή βάση, για να επιτραπεί στις επιχειρήσεις να παράγουν την δική τους ηλιακή ενέργεια, ως ότου υποχωρήσει η ενεργειακή κρίση. Οι επενδύσεις αυτές που θα γίνουν, γνωρίζω τις θέσεις της ΡΑΕΚ, θα μπορούν ακολούθως να ενταχθούν στην ανταγωνιστική αγορά ηλεκτρισμού. Και τέταρτον, απλοποιούμε και ψηφοποιούμε τις διαδικασίες που αφορούν την παροχή ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Μεσοπρόθεσμα τώρα και λαμβάνοντας υπόψη ότι η οικονομία του τόπου μας, η οικονομία μας είναι μια μικρή οικονομία, επιρρεπής σε εξωγενείς παράγοντες, το αναλυτικό μας πρόγραμμα με συγκεκριμένες προτάσεις δομημένες σε 14 πολιτικές, επιχειρούμε να εξυπηρετήσουμε 4 βασικούς στόχους. Πρώτον, την βελτίωση της ανθεκτικότητας της οικονομίας μας και μέσα από αυτή τη διεύρυνση της παραγωγικής της βάσης. Στοχεύουμε στην διεύρυνση της παραγωγικής βάσης της οικονομίας μέσα από την ανάπτυξη νέων οικονομικών δραστηριοτήτων που παρουσιάζουν δυναμική, αλλά και την ενίσχυση της ανθεκτικότητας υφιστάμενων τομέων της οικονομίας, όπως ο τουρισμός, όπως η ναυτιλία, όπως η τριτοβάθμια εκπαίδευση και οι επαγγελματικές υπηρεσίες, τομείς οι οποίοι δεν πρέπει να παραμελούνται, μιας και έχουν πολλά να προσφέρουν, έχουν προσφέρει πολλά και έχουν ακόμη πολλά να προσφέρουν στην οικονομία μας. Παράλληλα, προωθούμε νέους παραγωγικούς τομείς, όπως της τεχνολογίας, αγροτεχνολογία, πληροφορική, η πράσινη μετάβαση, της έρευνας και του πολιτισμού, οι οποίοι θα δημιουργήσουν νέες και ποιοτικές θέσεις εργασίας. Στόχος είναι μια οικονομία που καινοτομεί, ανθεκτική, βιώσιμη, διευρυμένη και όσο το δυνατόν λιγότερο εξαρτώμενη από εξωγενείς παράγοντες. Δεύτερον, είναι η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της χώρας μας που θα βοηθήσει ανάμεσα σε άλλα και στην προσέλκυση ποιοτικών επενδύσεων. Για να καταστεί η οικονομία μας πιο ανταγωνιστική, πρέπει να προωθηθεί η υλοποίηση όλων των απαραίτητων διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων. Με μεγάλη ικανοποίηση είδαμε πρόσφατα την ψήφιση της μεταρρύθμισης της δημόσιας υπηρεσίας και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Η ψήφιση όμως των νομοθεσιών δεν είναι αρκετή. Σημασία έχει η πλήρης υλοποίηση αυτών των μεταρρυθμίσεων, ενώ την ίδια στιγμή η προτεραιότητα πρέπει να δοθεί στην ολοκλήρωση της μεταρρύθμισης της δικαιοσύνης, αφού σύμφωνα και με τα στοιχεία της Παγκόσμιας Τράπεζας που ανακοινώθηκαν αυτή τη βδομάδα, η χώρα μας, η Κύπρος, έχει την 4η πιο αργή δικαιοσύνη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είμαι σίγουρος ότι όλοι αντιλαμβάνεστε τις επιπτώσεις που αυτές οι καθυστερήσεις έχουν στο επιχειρήν. Κάποιες άλλες ενδεικτικές προτάσεις για ενίσχυση της ανταγωνιστικότητάς μας. Δημιουργούμε ένα πλήρως ψηφιακό κράτος, αξιοποιούμε όλη τη σημαντική δουλειά που έχει γίνει
μέχρι σήμερα από το Υφυπουργείο, που θα προσφέρει ποιοτικές υπηρεσίες στις ντόπιες και στις ξένες επιχειρήσεις για όλες τις δραστηριότητες. Προχωρούμε με την ανασύσταση του κράτους, προωθώντας τις μεταρρυθμίσεις σε στενή συνεργασία πάντα με την νομοθετική και την δικαστική εξουσία. Προωθούμε το μετασχηματισμό του φορολογικού μας συστήματος με την υποστήριξη εξωτερικών συμβούλων, έτσι ώστε να επιτευχθεί η εναρμόνισή του με την ψηφιακή και με την πράσινη μετάβαση. Καταρτίζουμε προγράμματα για τους νέους μας, αλλά και για τις επιχειρήσεις, έτσι ώστε να συνδέσουμε ουσιαστικά την εκπαίδευση μας, την παιδεία μας με την οικονομία και να αναπτύξουμε νέες δεξιότητες απαραίτητες για όλους. Τις ψηφιακές δεξιότητες, τις χρηματοοικονομικές δεξιότητες και τις αναβάθμισης της εταιρικής διακυβέρνησης. Επίσης, δημιουργούμε φορέα ανάπτυξης επιχειρήσεων που στόχο έχει την παροχή κεφαλαίων όθησης και κρατικών εγγυήσεων και άλλων χρηματοδοτικών εργαλείων για τις υποσχόμενες επιχειρήσεις, οι οποίες αδυνατούν να εξεύρουν εύκολα τραπεζικό δανεισμό ως έχουν, είτε γιατί δεν έχουν εμπράγματες εξασφαλίσεις, αποδεδειγμένη εμπειρία, είτε γιατί οι προτάσεις τους δεν έχουν προηγούμενο στην Κύπρο. Τρίτον, επικέντρωση στόχευση σε συγκεκριμένες αγορές. Στόχος μας είναι οι στοχευμένες επενδύσεις από συγκεκριμένες χώρες, αξιοποιώντας την οικονομική διπλωματία και τις συνεργασίες και δεσμούς που έχουν χτιστεί μέσα από την διπλωματική οδό, μέσα από τις πολιτικές μας σχέσεις και οι οποίες αποτελούν ψήφο εμπιστοσύνης προς τη χώρα μας. Και ένα καλό παράδειγμα είναι το Ισραήλ. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο επανασχεδιάζουμε και την προβολή της Κύπρου, αξιοποιώντας τις εξαιρετικές σχέσεις με όλα τα γειτονικά κράτη ως περιφερειακό επιχειρηματικό κέντρο. Τέλος, αυξάνουμε την αναγνωρισιμότητα των κυπριακών προϊόντων και υπηρεσιών και ενισχύουμε την εικόνα της χώρας μας μέσω της δημόσιας διπλωματίας, με την αξιοποίηση της στρατηγικής οικονομικής διπλωματίας και των αποστολών μας στο εξωτερικό. Τέταρτον, η υλοποίηση των αποφάσεων. Οι στόχοι για την οικονομία επιταχάνονται μέσα από ένα αποτελεσματικό μηχανισμό υλοποίησης, ο οποίος θα περιλαμβάνει σωστές δομές, συγκεκριμένους δείχτες και λογοδοσία, με απόλυτο γνώμονα το δημόσιο συμφέρον. Προωθούμε λοιπόν τον ουσιαστικό συντονισμό του κράτους για υλοποίηση αποφάσεων και πολιτικών. Μέσα από θεσμικές και διοικητικές μεταρρυθμίσεις, η διακυβέρνηση ασκείται με διαφάνεια, με έλεγχο και λογοδοσία. Στοχεύουμε παράλληλα στην αποτελεσματικότητα του κράτους και η ταχύτητα της εξυπηρέτησης αποτελεί βασικό στοιχείο για τη μείωση του λειτουργικού κόστους των επιχειρήσεων. Οι επιχειρήσεις, φίλες και φίλοι, αλλά και οι πολίτες, για να δημιουργήσουν και να καινοτομήσουν, το γνωρίζετε καλύτερα από μένα, πρέπει να εξυπηρετούνται γρήγορα και αποτελεσματικά μέσα από ένα εξυγχρονισμένο δημόσιο και ευρύτερο δημόσιο τομέα που θα αξιοποιεί πλήρως τις ψηφιακές λύσεις. Κυρίες και κύριοι, καταλήγοντας, το πλήρες και αναλυτικό πρόγραμμά μας έχει συγκεκριμένες προτάσεις ώστε να διασφαλίσουμε τη σταθερότητα της οικονομίας μας με πειθαρχημένες πολιτικές, ειδικότερα στο δημοσιονομικό πεδίο. Είναι ένα πρόγραμμα που για την υλοποίησή του ως βασική αρχή έχει τη διατήρηση της δημοσιονομικής πειθαρχίας. Στόχος μας θα είναι να συνεχίσουμε την καθοδική πορεία του δημόσιου χρέους από το 89% του ΑΕΠ που αναμένεται να φτάσει μέχρι το τέλος του χρόνου. Παράλληλα, στοχεύουμε στη δημιουργία δημοσιονομικών πλεονασμάτων, τα οποία μπορούν να αξιοποιούνται σε περιόδους κρίσης όπου χρειάζεται και να δίνονται στοχευμένες παροχές. Αξιοποιούμε επίσης τις εκθέσεις των οίκων αξιολόγησης, στοχεύοντας σε υψηλότερους δείχτες φερεγγιότητας και κατά συνέπεια σε χαμηλότερο κόστος δανεισμού. Ενεργοποιούμε μηχανισμούς για την πιο αποτελεσματική υλοποίηση των πολιτικών, συμπεριλαμβανομένης και της μέγιστης δυνατής άντλησης των ποσών που διατίθενται μέσω των ευρωπαϊκών κονδυλίων και υλοποιούμε σειρά μεταρρυθμίσεων, πολλές από τις οποίες υλοποιούνται μέσα από το σχέδιο ανάκαμψης και ανθεκτικότητας, για το οποίο δεν πρέπει να χαθεί ούτε ένα ευρώ. Τέλος, οι μηχανισμοί του κράτους πρέπει να ανασυνταχτούν για να μπορούν να επιταχύνουν τη δυνατότητα και την αποτελεσματικότητα της απορρόφησης των κονδυλίων από την οικονομία, τόσο στο δημόσιο όσο και στον ιδιωτικό τομέα. Σε αυτή την πορεία, καταλυτικό ρόλο έχει η συνεργασία με όλους εσάς, με τον επιχειρηματικό κόσμο της Κύπρου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Χριστοδουλίδη για την αρχική εισήγησή του και για το ότι τήρησε τον χρόνο των 8 λεπτών. Θα παρακαλούσα τώρα να έρθει στο βήμα ο κύριος Ανδρέας Μαυρογιάννης.
Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ όλες και όλους θερμά για την εδώ παρουσία σας. Ευχαριστώ το ΚΕΒΕ για την πρόσκληση και την διοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης. Ευχαριστώ βεβαίως τον Πρόεδρο, τον Χριστόδουλο Αγκαστινιώτη και όλους τους αξιωματούχους του ΚΕΒΕ και όλους εσάς που είσαστε εδώ μαζί μας απόψε, και να σας πω ότι για μας αυτή η συνάντηση έχει πολύ μεγάλη σημασία. Για όλους όσους με ξέρετε ή δεν με ξέρετε, όπως έλεγε και προηγουμένως ο κύριος Ιωσήφ, είμαι ο πρώην πρέσβης Ανδρέας Μαυρογιάννης, όμως είμαι σήμερα εδώ με την ιδιότητα μου ως υποψήφιος πρόεδρος. Μπήκα σε αυτήν την επίπονη προσπάθεια από αίσθηση χρέους και ευθύνης απέναντι στον τόπο μας. Η φιλοδοξία είναι να ανεβάσουμε την πατρίδα μας λίγο ψηλότερα, να λύσουμε το κυπριακό πρόβλημα και παράλληλα να κάνουμε ό,τι είναι απαραίτητο για να μπορέσει η χώρα μας να πάρει πλήρως το βηματισμό της, να αναδείξει τις αρετές και να δημιουργήσει συνθήκες ειρήνης, ευημερίας και αειφόρου ανάπτυξης, για να συμμετέχουμε πλήρως στο ευρωπαϊκό και στο παγκόσμιο γίγνεσθε, για να διασφαλίσουμε ένα ευίωνο μέλλον για όλους τους ανθρώπους μας και ιδιαίτερα για τις νεότερες γενιές. Είμαι υποψήφιος πρόεδρος γιατί έχω στόχο να μεταρρυθμίσω και να εξυγχρονίσω την οικονομία, την κοινωνία και το κράτος. Πιστέψτε με, θα προτιμούσα να είχαν συμβεί ήδη αυτά τα τελευταία 10 χρόνια, αλλά ακριβώς επειδή δεν συνέβησαν και αν δώσουμε στην παρούσα διακυβέρνηση ακόμη 5 χρόνια δεν πρόκειται να συμβούν. Είναι γνωστή η ρίση που κακώς βέβαια αποδίδεται στον Αϊνστάιν, πως είναι αυταπάτη να κάνεις το ίδιο πράγμα πολλές φορές και να περιμένεις διαφορετικά αποτελέσματα. Μέσα από τις πολύχρονες εμπειρίες μου στο διεθνή χώρο, όπου ως άνθρωπος παρακολουθούσα και συμμετείχα στις διεθνείς εξελίξεις και ως Υφυπουργός Προεδρίας υπεύθυνος για την Κυπριακή Προεδρία του Συμβουλίου το 2012, που διαχειρίστηκε τους ευρωπαϊκούς προϋπολογισμούς και το ύψος ενός 3 εκατομμυρίου ευρώ πολυετές δημοσιονομικών πλαίσιο, και ως πρόεδρος της 5ης Επιτροπής των Ηνωμένων Εθνών, που διαχειρίστηκα τους προϋπολογισμούς των Ηνωμένων Εθνών, ως άνθρωπος με μεταρρυθμιστικό όραμα και με ένα αίσθημα κοινωνικής ευαισθησίας για τη δική μας χώρα, για τη δική μας δημόσια υπηρεσία, έχω να σας πω ότι το οικονομικό μοντέλο της χώρας μας έχει ολοκληρώσει τον κύκλο του. Έχει ξεπεραστεί από τις νέες πραγματικότητες, όπως αυτές έχουν διαμορφωθεί από τις επιπτώσεις της πανδημίας και τις γεωπολιτικές ανακατατάξεις που φέρνει η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Αυτά που σας λέω μέχρι τώρα δεν σας είναι ξένα. Τα ζείτε και μαζί τα συζητούμε εδώ και χρόνια. Είναι και γι' αυτό που εμείς έχουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα μετάβασης του κράτους και των επιχειρήσεων στη νέα εποχή. Η άλλη επιλογή που έχετε μπροστά σας είναι η συνέχιση της παρούσας κατάστασης. Η συνέχιση μιας κατάστασης που επιμένει να αρνείται ότι ο κόσμος άλλαξε. Επιμένει να θέλει να κάνουμε ό,τι κάναμε πάντα. Πρόκειται για μια παγίδα, αν πιστέψουμε σε αυτό το αφήγημα για την οικονομία και την κοινωνία μας. Σας μιλώ από την εμπειρία μου, τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Αν αφαιθούν σε όσους πιστεύουν ότι είμαστε σε μια κατάσταση business as usual, με φάνταστα οράματα δεν μπορούμε πλέον να καθησυχάσουμε ή να παραπλανηθούμε. Είναι γι' αυτό που εμείς υποσχόμαστε σκληρή δουλειά και μεταρρυθμίσεις. Δεν έχουμε μαγικό ραβδί. Δεν έχουμε, αν θέλετε, εκείνο τον τρόπο που ξαφνικά με μια μαγική συνταγή θα λύσουμε όλα τα προβλήματα. Αλλά με τις σωστές μεταρρυθμίσεις θα πάρουμε τον τόπο μπροστά και θα ανανεώσουμε το πολιτικό και οικονομικό του κεφάλαιο. Μακάρι να μπορούσα να σας πω πως αυτά δεν είναι αναγκαία. Δυστυχώς είναι πέρα από αναγκαία. Δεν μπορούν να γίνουν αν η κυβέρνηση δεν διαθέτει πολιτικό κεφάλαιο, δεν διαθέτει αξιοπιστία και έξωθεν καλή μαρτυρία. Είναι αυτά που έφεραν τη μεγάλη δύναμη της αντιπολίτευσης στο ΑΚΕΛ κοντά στη δική μου υποψηφιότητα. Είναι γι' αυτό που έκανε την υπέρβασή του στηρίζοντάς με. Είναι γι' αυτό που βάζει πλάτες μαζί μου και στηρίζει ένα βαθιά μεταρρυθμιστικό πρόγραμμα. Το όραμα μας είναι μια νέα σχέση ανάμεσα στην πολιτεία ως και
ανάμεσα στην πολιτεία και του ευρωπαϊκού πλαισίου λειτουργίας αφενός, με τις παραγωγικές δυνάμεις αφετέρου. Το επιχειρήν θα πρέπει να βρει τη σωστή συμβιωτική σχέση με τους εργαζόμενους και με συνεργασία, συνέργεια και συμπληρωματικότητα να παράγουν ευημερία και ποιότητα ζωής. Απαιτείται μια μεγάλη επένδυση στη βελτίωση της παραγωγικότητας και της ανταγωνιστικότητας της οικονομίας μας. Απαιτείται ένα νέο οικονομικό μείγμα που θα αξιοποιεί πλήρως τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα και θα χρησιμοποιεί πλήρως τις δυνατότητες του επιχειρήν μας, της βιομηχανίας μας και βεβαίως μαζί και του πρωτογενούς τομέα και του συνδεδεμένου με αυτό δευτερογενούς τομέα. Με τη δημιουργία και πρόσβαση σε niche markets, την πλήρη αξιοποίηση των απεριόριστων δυνατοτήτων που μας προσφέρει η συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Απαιτείται πολύ μεγαλύτερη επένδυση στην έρευνα και την καινοτομία. Απαιτείται διεύρυνση και επιτάχυνση του ψηφιακού μετασχηματισμού. Με την παροχή φορολογικών κινήτρων σε παρόχους υπηρεσιών για την ενθάρρυνση δημιουργίας συνεργασιών, ακόμα και με ομίλους του εξωτερικού που θα μειώνουν το κόστος λειτουργίας των επιχειρήσεων, που θα ενισχύσουν την εξωστρέφεια της κυπριακής οικονομίας. Με την παροχή φορολογικών κινήτρων για την εισαγωγή νέων τεχνολογιών στις υφιστάμενες δομές, την αξιολόγηση καινοτόμων πρακτικών, αλλά και για τη δημιουργία πρότυπων μονάδων στη βιομηχανία, για να λειτουργούμε και να διακρινόμαστε στο νέο διεθνές ανταγωνιστικό περιβάλλον. Βεβαίως πρέπει να προσέχουμε και τα δημόσια οικονομικά και να σεβόμαστε πλήρως την αναγκαία δημοσιονομική πειθαρχία που είναι αναγκαία προϋπόθεση για την επιτυχία. Θα μπορούσα να συνεχίσω να σας μιλάω για πολλή ώρα ακόμη για τις αλλαγές στη φορολογία και για φορολογικά κίνητρα, αλλά τίποτα από αυτά δεν θα βοηθήσει αν δεν εξυγχρονίσουμε το κράτος μας. Θα μιλάω μέσα από την πείρα μου στη δημόσια υπηρεσία, μέσα από τις εμπειρίες που είχα παλεύοντας με το τέρας της γραφειοκρατίας. Πρέπει να ξαναχτίσουμε το κράτος και την κρατική μηχανή. Δεν θα ψηφιοποιήσουμε την γραφειοκρατία, αλλά θα τη σπάσουμε. Απαιτείται αλλαγή φιλοσοφίας και ολοκληρωμένο σχέδιο για να υπηρετεί τους πολίτες και τις επιχειρήσεις, όπως είναι η πεμπτουσία του κοινωνικού συμβολέου. Να αποτελεί εταίρο και ενισχυτή και όχι εμπόδιο. Θα δημιουργήσουμε χρηστή διοίκηση και κράτος δικαίου που να ανταποκρίνεται στις σύγχρονες ανάγκες. Είμαι αποφασισμένος να φέρω εις πέρας αυτό το έργο. Είναι μεγάλη πρόκληση, αλλά είναι εφικτό και επιτεύξιμο. Τέλος, σημαντική έγνοια έχει για μας ο επιχειρηματικός κόσμος. Ξέρετε, συνήθως οι επιχειρήσεις δεν αποτυχάνουν γιατί δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους ή γιατί την κάνει καλύτερα ο διπλανός. Αποτυχάνουν γιατί δεν έχουν τον χρόνο να προσαρμοστούν στις αλλαγές. Είναι γιατί έχουν επαναπαυθεί να κάνουν αυτό που κάνουν καλύτερα. Εμείς θέλουμε να δώσουμε και χρόνο και ρευστότητα και προσανατολισμό στον επιχειρηματικό κόσμο, όχι για να πιστέψει πως οι αλλαγές θα τον επηρεάσουν, αλλά για να προσαρμοστεί και να αναβαθμιστεί. Πιστεύω στις δυνατότητες των κυπριακών επιχειρήσεων. Μαζί θα τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαυρογιάννη, ο οποίος επίσης τήρησε ακριβώς το χρόνο των 8 λεπτών και καλώ στο τον κύριο Αβέροφ Νεοφίτου. Θέλω να ευχαριστήσω τον ΚΕΒΕ, τον φίλο πρόεδρο του, τον Χριστόδουλο, όλους τους συνεργάτες του, τους συνυποψηφίους μου για την σημερινή τους παρουσία, τον συντονιστή, όλες και όλους για τη δική σας παρουσία. Θα ήθελα πρώτα να δώσω τα εύσημα στο επιχειρήν της Κύπρου. Τα τελευταία 10 χρόνια είχαμε να διαχειριστούμε την τραπεζική και δημοσιονομική κρίση του 2013, την κρίση της πανδημίας και τώρα τις επιπτώσεις ενός τρελού πολέμου στην Ουκρανία. Σωστές οι πολιτικές της κυβέρνησής μας, αλλά χωρίς τον Κύπριο επιχειρηματία, που ακόμα μία φορά έδειξε την δημιουργικότητά του. Και όπως μετά το 1974 χάσαμε τη μισή μας πατρίδα και κάναμε το μικρό οικονομικό θαύμα, αυτό ζήσαμε και τα τελευταία 10 χρόνια. Μιλήσατε για τις επερχόμενες εκλογές, αγαπητέ Πρόεδρε του ΚΕΒΕ. Εμείς κάνουμε κάθε μερικά χρόνια
Εσείς κάνετε εκλογές κάθε μέρα. Γιατί κάθε μέρα πρέπει να κοιτάξετε τα έσοδα και τα έξοδά σας. Να μεριμνήσετε για την βιωσιμότητα της επιχείρησής σας. Είμαι ένας άνθρωπος που για χρόνια, πιστεύοντας στην ελεύθερη οικονομία, στάθηκα δίπλα στο επιχειρήν. Όχι γιατί έχω προσωπικές συμπάθειες, αλλά γιατί πιστεύω ακράδαντα πως δεν μπορεί να υπάρξει πετυχημένη χώρα στον πλανήτη χωρίς πετυχημένη επιχειρηματική κοινότητα. Χωρίς τη στήριξη με τα σωστά κίνητρα, αλλά και την επίλυση των προβλημάτων που αντιμετωπίζει ο επιχειρηματικός κόσμος, δεν μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη. Υπάρχουν όμως κάποιες απαραίτητες προϋποθέσεις. Δεν αρκεί να είστε μόνο εσείς σωστοί επιχειρηματίες, αν δεν διασφαλίσουμε πρώτα και πάνω απ' όλα ότι έχουμε πατρίδα. Γι' αυτό και η προτεραιότητά μου είναι η επίλυση του κυπριακού προβλήματος, γιατί χωρίς ασφάλεια δεν μπορείς να οικοδομήσεις οποιοδήποτε μέλλον σε οποιαδήποτε πατρίδα. Αλλά δεν αρκεί μόνο να έχεις πατρίδα. Πρέπει να έχεις γερή οικονομία, να έχεις σταθερότητα, να έχεις αξιοπιστία σαν χώρα. Βλέπετε τις τελευταίες μέρες τι συμβαίνει στο Ηνωμένο Βασίλειο. Μία από τις πιο ισχυρότερες οικονομίες στον πλανήτη. Μία αστοχία από ένα άπειρο πρωθυπουργό, πως οδήγησε όχι μόνο την Αγγλία αλλά και τις παγκόσμιες αγορές σε μια πρωτοφανή αναταραχή. Η Στερλίνα έχει υποστεί ιστορικά τη μεγαλύτερη μείωση μέσα σε μερικές μέρες, με 3 εκατομμύρια το κόστος στην παγκόσμια οικονομία. Γι' αυτό, παρά να μιλήσω για τα θα του αύριο, θα μιλήσω για αυτά που με ξέρετε. Γιατί πρωταρχικός μου στόχος είναι να κρατήσουμε τη δημοσιονομική πειθαρχία. Να αναβαθμίσουμε την οικονομία μας όχι μόνο στις αξιολογήσεις των οίκων αξιολόγησης, γιατί ο πιο αυστηρός κριτής δεν είναι η οίκη αξιολόγησης, είναι οι αγορές, είναι οι επενδύσεις που έρχονται σε ένα τόπο. Και χαίρομαι να παρατηρήσω ότι εν μέσω αυτών των παγκόσμιων προκλήσεων η χώρα μας, και με τη βοήθεια τη δική σας, αλλά και τις σωστές αποφάσεις της κυβέρνησής μας, το 2021 η χώρα μας είχε μια από τις μεγαλύτερες ποσοστιαία σε ολόκληρο τον κόσμο αυξήσεις εξάνες επενδύσεις. Και το 22 το πρώτο εξάμηνο κατατάσσεται στις 10 καλύτερες χώρες στον κόσμο. Γι' αυτό και απαραίτητη προϋπόθεση είναι να κρατήσουμε θετικού ρυθμούς ανάπτυξης μέσα από μια δημοσιονομική πειθαρχία. Και για να δώσω ένα απλό παράδειγμα, το 8 με το 13 τρέχαμε προϋπολογισμούς με 1 δισεκατομμύριο τον χρόνο δημοσιονομικό έλλειμμα. Σπαταλούσε το κράτος πολύ περισσότερα από τα έσοδα του. Δεν καταφέραμε να έχουμε θετικούς ρυθμούς οικονομικής ανάπτυξης. Ζήσαμε μία από τις πιο βαθιές οικονομική ύφεση. Και τα τελευταία χρόνια, με δημοσιονομική πειθαρχία, με δημοσιονομικά πλεονάσματα, πετυχαίνουμε ρυθμούς οικονομικής ανάπτυξης. Φέτος θα φτάσουμε το 6% και πέρσι 5,5%. Από την κατηγορία των σκουπιδιών βρισκόμαστε σήμερα σε επενδυτική βαθμίδα με θετικό πρόσημο. Αλίμονο ανικόπη οι θυσίες ολόκληρου του κυπριακού λαού. Διακινδυνεύσουμε με τα πολλά θα και τις πολλές υποσχέσεις. Θέλουμε στερεές βάσεις. Γνωρίζω την ακρίβεια που θερίζει όχι μόνο τα μικρομεσαία νοικοκυριά, αλλά δημιουργεί και σε εσάς τεράστιους κινδύνους. Θα ήταν εύκολο για μένα να σας ικανοποιήσω λέγοντάς σας
για πολλές παροχές. Είμαι ο πρόεδρος κυβερνώντος κόμματος. Πάω σε εκλογές, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι, και έχουμε πλεόνασμα το 2022, 300 εκατομμύρια, και πλεονασματικό προϋπολογισμό το 23,5 δισεκατομμύριο. Θα μπορούσαμε κάλλιστα να κάνουμε την πιο εύκολη προεκλογική εκστρατεία, ικανοποιώντας το κάθε αίτημα. Δεν είναι όμως αυτή υπεύθυνη πολιτική. Κρατούμε αποθέματα γιατί γνωρίζουμε και αναγνωρίζουμε ότι θα έρθουν ακόμα περισσότερες δύσκολες μέρες. Δύσκολες μέρες οικονομικές και για τον τόπο μας και την παγκόσμια οικονομία. Θέλω καταληκτικά τον πυλώνα της δημοσιονομικής πειθαρχίας, μια δυνατή οικονομία σοβαρή και αξιόπιστη, για να μπορείτε κι εσείς να κάνετε τους σχεδιασμούς σας. Αλλά πέραν από τη δημοσιονομική πολιτική, τους θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης, χρειαζόμαστε να έχουμε και ένα αξιόπιστο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Και είμαι εξ εκείνων που δεν ακολούθησα ποτέ τον εύκολο δρόμο. Τον εύκολο δρόμο να τα βάζω με τους επιχειρηματίες και το χρηματοπιστωτικό τομέα. Θα κέρδισα συμπάθειες, αλλά ο τόπος μπορούσε ακόμα να ήταν σε οικονομικές περιπέτειες. Πιστεύω στον κυπριακό επιχειρήν, πιστεύω στην κυπριακή οικονομία, πιστεύω σε καλύτερες μέρες για τον τόπο μας, διατηρώντας τη σταθερότητα και την αναψυξιακή πορεία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον κύριο Αβέροφ για τη δική του παρέμβαση. Και μετά την ολοκλήρωση των αρχικών παρεμβάσεων των τριών υποψηφίων, περνάμε στο δεύτερο μέρος της σημερινής εκδήλωσης, που είναι οι δικές μου ερωτήσεις προς τους υποψηφίους. Αναφέρω απλώς ότι θα υποβάλω 3 ερωτήσεις που θα απευθύνονται και στους 3 υποψηφίους, και αρχίζω με τον κύριο Μαυρογιάννη. Ερώτηση για σας, κύριε Μαυρογιάννη, η οποία θα κληθείτε να απαντήσουν και οι υπόλοιποι υποψηφοί. Με δεδομένο ότι το διεθνές οικονομικό περιβάλλον σήμερα δεν είναι ευνοϊκό και η Κύπρος είναι αντιμέτωπη με το ψηλό ενεργειακό κόστος και την εκτόξευση του πληθωρισμού στα ύψη, την έλλειψη εργατικού δυναμικού για τις επιχειρήσεις, ποια πιο συγκεκριμένα μέτρα θα λάβετε, εάν εκλεγείτε στην Προεδρία, για να ξεπεράσουμε αυτές τις συμπληγάδες, τόσο για τις επιχειρήσεις όσο και για τα νοικοκυριά, αλλά πάντοτε σε συνάρτηση με την ανάγκη για δημοσιονομική πειθαρχία. Το είχατε πει και εσείς στην αρχική σας τοποθέτηση αυτό. Ο χρόνος που έχετε είναι 3 λεπτά. Να βοηθήσω. Χωρίς με το δεξιό μου χέρι του άνοιξα το μικρόφωνο. Θέλεις τον πολλά να μιλήσει, ναι. Εγώ πιστεύω ειλικρινά ότι υπάρχει μια πρωτόγνωρη κατάσταση διεθνώς, και αυτή η κατάσταση δεν είναι μόνο λόγω, αν θέλετε, των επιπτώσεων της πανδημίας και ούτε μόνο λόγω της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία. Σε έναν βαθμό, μάλιστα, θα έλεγα ότι η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία οφείλεται εν μέρη σε ανακατατάξεις και ζητήματα διαρθρωτικά που υπήρχαν στις διεθνείς σχέσεις, και ιδιαίτερα με την αναδυόμενη, αν θέλετε, θέση της Κίνας διεθνώς, την ανησυχία που προκαλεί στις ΗΠΑ και διάφορες άλλες ανακατατάξεις. Όμως, η πραγματικότητα είναι ότι εμείς υποκείμεθα τις συνέπειες, και εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν είναι τόσο μοιραίο και αναπόφευκτο να υπάρχουν τόσο σοβαρές συνέπειες, να υπάρχει τόση ακρίβεια, να υπάρχουν τόσο ψηλές τιμές ενέργειας και να υπάρχει τόσο ψηλή τιμή ηλεκτρικού ρεύματος. Δεν είναι νοητό η Κύπρος να πληρώνει 3 φορές πιο ακριβά το ρεύμα παρά άλλες χώρες εταίροι μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως η Μάλτα ή όπως η Ισπανία. Δεν είναι νοητό να αναγκάζονται πάρα πολλοί άνθρωποι στον τόπο μας
να πηγαίνουν να βάζουν μπενζίνα στα κατεχόμενα, διότι η μπενζίνα μας είναι πάρα πολύ ακριβή. Και δεν επειδή τα κατεχόμενα η Τουρκία έχουν ορυκτά καύσιμα και δική τους μπενζίνα. Υπάρχουν πράγματα που έπρεπε και πρέπει να γίνουν για να αντιμετωπίσουμε τα φαινόμενα που έχουμε ενώπιον μας και χρειάζεται, αν θέλετε, και χρειάζεται πάρα πολύ πιο προσεκτική αντιμετώπιση και αν θέλετε, ένας προγραμματισμός ο οποίος να μας επιτρέπει να ανταποκριθούμε στις ανάγκες. Εγώ, όπως ξέρετε, επιμένω εδώ και πολλά χρόνια για το ότι έπρεπε να είχαμε φέρει το δικό μας φυσικό αέριο στον τόπο μας για να το χρησιμοποιήσουμε πάνω απ' όλα για τις δικές μας ανάγκες και για να μειώσουμε το κόστος της ενέργειας, το κόστος του ηλεκτρισμού, να δώκουμε και στους Τουρκοκύπριους για να καλύψουν τις δικές τους ανάγκες και να τραβήσουμε και το χαλί κάτω από τα πόθηκα της Τουρκίας. Και 11 χρόνια μετά την ανακάλυψη του πρώτου κοιτάσματος του Αφροδίτη δεν έγινε απολύτως τίποτε. Έχει και πολλά άλλα πράγματα που πιστεύω ότι πρέπει να γίνουν, αλλά πάνω από όλα υπάρχει απόλυτη ανάγκη να σκεφτούμε συνολικά και σφαιρικά όλη τη χώρα και τους εργαζόμενους και τους ανθρώπους που υποφέρουν και το γεγονός ότι έχουμε μια μεγάλη ομάδα του πληθυσμού που δεν τα βγάζει πέρα στο τέλος του μήνα. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε μια νέα σφαιρική προσέγγιση. Συγχωρείτε. Κύριε Μαυρογιάννη, αν μου επιτρέπετε, μια διευκρίνηση, μια απορία μάλλον, που έχει ο περισσότερος κόσμος. Επειδή μιλάμε για μέτρα που θα στηρίξουν την νοικοκυριά κλπ. Οι πολιτικές οι οποίες θα ακολουθήσετε θα είναι οι πολιτικές περίπου αυτές που υποστηρίζει το ΑΚΕΛ στο θέμα αυτών, της παροχής, των παροχών. Όχι ακριβώς. Κάποια από τις εισηγήσεις του ΑΚΕΛ τις ακούμε. Εκεί που κάνουν νόημα θα τις υιοθετήσουμε, αλλά εγώ δεν είμαι υποψήφιος του ΑΚΕΛ, είμαι ένας ανεξάρτητος υποψήφιος που το μεγάλο κόμμα της αντιπολίτευσης, κάνοντας υπέρβαση, αποφάσισε να με στηρίξει. Δεν είμαι εδώ για να εφαρμόσω τις συνταγές του ΑΚΕΛ. Μάλιστα. Προχωρούμε στην ίδια ερώτηση προς τον κύριο Αβέροφ Νεοφίτου. Να μην επαναλάβω την ερώτηση, κύριε Αβέροφ Νεοφίτου, νομίζω ότι θυμάστε ή να την αναφέρω. Κοιτάξτε, ο πληθωρισμός είναι το πιο δύσκολο οικονομικό θέμα να αντιμετωπίσει κανείς. Ιδιαίτερα όταν είσαι μια χώρα της Ευρώπης και ανήκει στην Ευρωζώνη. Την ώρα που υπάρχει νομισματική πολιτική για να τυθασεύσεις τον πληθωρισμό και να τον κατεβάσεις στο 2%, η δημοσιονομική πολιτική του οποιοδήποτε κράτους πρέπει να μην ακυρώνει την νομισματική πολιτική. Διαφορετικά θα μπούμε σε ένα φαύλο κύκλο. Άρα οι πολλές παροχές, κατανοώ τα προβλήματα και του επιχειρήν και της κοινωνίας, αλλά αν θα ακολουθήσεις μια πολιτική που θα ακυρώνει την νομισματική πολιτική και θα ανατροφοδοτείς τον πληθωρισμό, δεν βοηθάς αυτούς που πιστεύεις ότι θα βοηθήσεις, θα τους οδηγήσεις σε ένα φαύλο κύκλο αυξημένου πληθωρισμού και θα σκοτώσεις και τις επιχειρήσεις και τα νοικοκυριά που θέλεις να βοηθήσεις. Εν πάση όμως περιπτώσει πρέπει να υπάρξει και μια σύγκριση. Ο πληθωρισμός στην Κύπρο είναι πολύ. Είναι χαμηλότερος από τον μέσο όρο της Ευρωζώνης και τον μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν σημαίνει ότι δεν αναγνωρίζουμε το πρόβλημα. Θα χρειάζεται, βεβαίως, και εάν υπάρχει κανένας μάγος που θα καθορίσει την παγκόσμια τιμή της ενέργειας, πέστε μου να πάω να τον ακούσω, να βρούμε τις μαγικές λύσεις. Βεβαίως και θα χρειαστεί προσωρινά, στοχευμένα μέτρα, μικρής διάρκειας, αλλά πάντα με μια δημοσιονομική πειθαρχία. Να μην ξεφύγουμε πάλι σε επαναλαμβανόμενες, ανελαστικές και μόνιμες δαπάνες. Θα υποθηκεύσουν το οικονομικό μέλλον της Κύπρου και χρειαζόμαστε να κρατήσουμε το rating της χώρας. Μπορεί να έρθουν πολύ πιο δύσκολα. Μπορεί να χρειαστούμε αύριο να δανειστούμε. Και για να πω ένα παράδειγμα, φανταστήκατε αν η χώρα μας ήταν στην κατηγορία των σκουπιδιών όταν είχαμε την παγκόσμια υγειονομική κρίση. Αναγκαστήκαμε να δανειστούμε 2 δισεκατομμύρια
για να στηρίξουμε επιχειρήσεις, νοικοκυριά και την κυπριακή οικονομία. Μπορέσαμε και δανειστήκαμε γιατί είμαστε αξιόπιστοι σαν οικονομία. Άρα είναι μέσα από την ανάπτυξη της οικονομίας και κίνητρα να χτυπήσουμε τη γραφειοκρατία που είναι το μεγαλύτερο κόστος του Κύπρου επιχειρηματία. Οι καθυστερήσεις και η ταλαιπωρία από τη δημόσια υπηρεσία και τον τρόπο που λειτουργούμε είναι το μεγαλύτερο κόστος στον Κύπρο επιχειρηματία. Είναι με πολιτικές σωστές που θα βοηθήσουμε το κυπριακό επιχειρήν. Ωστόσο, κύριε Αβέροφ, οι επικριτές της κυβέρνησης λένε ότι αυτή η συνταγή, αυτά τα μέτρα που βλέπουμε σήμερα, αυτά τα μέτρα που λαμβάνονται σήμερα, δεν αποδίδουν, με αποτέλεσμα να έχουμε την ακρίβεια των πληθωρισμών, και όλα αυτά. Ήθελα ένα μικρό σχόλιο. Κύριε Ιωσήφ, καταγράφω τα σχόλια σας. Καταγράψτε τα αποτελέσματα της κυπριακής οικονομίας. 6% ρυθμό οικονομικής ανάπτυξης, πολύ πιο ψηλό από το μέσο όρο της Ευρωζώνης. Πληθωρισμό 6,2%, πολύ χαμηλότερο από τις χώρες της Ευρωζώνης. Δεν οριοποιώ τα πάντα. Είναι δύσκολα τα πράγματα, λόγω εξωγενών καταστάσεων. Ένα θέλω να πω και να το επαναλάβω. Η οικονομία, ο χειρισμός της δεν είναι για να παίρνεις χειροκροτήματα. Και έμαθα τόσα χρόνια να λέω όχι όταν θα πρέπει να προστατεύσω την κυπριακή οικονομία για να μπορώ να λέω ναι με δυνατή οικονομία και να στηρίζω εκεί που πρέπει στοχευμένα. Μάλιστα. Κύριε Χριστοδουλίδη, για την ίδια ερώτηση, οι απόψεις σας και το τι θα κάνετε αν εκλεγείτε στην Προεδρία όσον αφορά πληθωρισμούς, ενέργεια, ακρίβεια κλπ. Πρώτα, κάποιες βασικές αρχές που θεωρώ είναι σημαντικές. Συμφωνώ απόλυτα με τη δημοσιονομική πειθαρχία. Δεν παίζουμε με τη δημοσιονομική πειθαρχία. Και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι οι πολιτικές που μας οδήγησαν έξω από τη δημοσιονομική πειθαρχία και ήταν τα αποτελέσματα. Το δεύτερο, θεωρώ λανθασμένο να επενδύουμε στο φόβο. Δεν πρέπει να επενδύουμε στο φόβο. Φυσικά πρέπει να γνωρίζουμε τα δεδομένα, αλλά η επένδυση στο φόβο θεωρώ ότι επηρεάζει γενικότερα και το οικονομικό κλίμα. Το τρίτο, ειδικότερα όταν μιλάμε με επιχειρηματίες, θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε συγκεκριμένοι στα μέτρα τα οποία θα πρέπει να ληφθούν. Ελευθεροποίηση της αγοράς ενέργειας, αναβάθμιση του δικτύου της ΑΕΚ. Από πλευράς κυβέρνησης, οι διαδικασίες να γίνουν σαφώς πιο γρήγορα. Αξιοποίηση του φυσικού αερίου ως μεταβατικό στάδιο. Πρέπει να είμαστε συγκεκριμένοι. Από εκεί και πέρα, εκείνο που χρειάζεται είναι η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της χώρας μας. Και η ενίσχυση μπορεί να προκύψει μόνο μέσα από συγκεκριμένες ενέργειες. Δεν μπορεί η δικαιοσύνη στην Κύπρο να χρειάζεται 10 χρόνια για να βγάλει μια απόφαση. Στην ουσία δίνει 10 χρόνια πίστοση σε ένα κακό επιχειρηματία και τιμωρεί τον καλό επιχειρηματία. Ψηφιακός μετασχηματισμός θα πρέπει να προχωρήσει αμέσως. Υλοποίηση, η μεταρρύθμιση της δημόσιας υπηρεσίας. Πολύ σημαντικό ότι πέρασε. Πρέπει να εργαστούμε στο στάδιο της υλοποίησης. Ένα θέμα που αντιμετωπίζουμε στην πατρίδα μας είναι το γεγονός ότι υπάρχουν πολύ καλές αποφάσεις, αλλά στερούμε στην υλοποίηση. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Έρχομαι στα μέτρα. Σίγουρα πρέπει να υπάρχουν στοχευμένα μέτρα στους συμπατριώτες μας που αντιμετωπίζουν, αν θέλετε, ιδιαίτερα προβλήματα λόγω της κατάστασής τους, ευάλωτες ομάδες, αλλά τα μέτρα αυτά δεν μπορούν σε καμία απολύτως περίπτωση να είναι οριζόντια. Μιλώ για την επιδοματική πολιτική, όπως ήταν στην περίπτωση του κορονοϊού. Εδώ θα πρέπει να πάμε πολύ στοχευμένα σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Θα πω και κάτι άλλο. Πρέπει να δούμε την πιστή εφαρμογή του κανονισμού της πράσινης γραμμής. Θεωρώ ότι οι αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους, τα αρμόδια υπουργεία, θα πρέπει να διασφαλίσουν ότι γίνεται πιστή εφαρμογή και δεν δημιουργούνται συνθήκες αθέμητου ανταγωνισμού που επηρεάζουν πολλούς συμπατριώτες μας. Άρα υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν συγκεκριμένες προτάσεις, τις οποίες θεωρώ πρέπει να αξιοποιήσουμε, αλλά καταλήγω με αυτό που ξεκίνησα. Πάντα μέσα στο πλαίσιο της δημοσιονομικής πειθαρχίας. Πάρα πολλοί, κύριε Χριστοδουλίδη, διερωτούνται πώς θα εφαρμόσετε όλο αυτό το πακέτο σύνθετων μέτρων, θα έλεγα εγώ, γιατί είναι σύνθετα, από τη στιγμή που σας υποστηρίζουν διάφορα κόμματα που ενδέχεται να έχουν
διαφορετικές απόψεις πάνω σε διάφορα θέματα. Είτε σε θέματα οικονομικής πολιτικής, είτε σε θέματα αντιμετώπισης πληθωρισμού κτλ. Πώς το απαντάτε? Αντιλαμβάνεστε ότι εγώ είμαι υποψήφιος πρόεδρος. Τα κόμματα αυτά επέλεξαν να με στηρίξουν και θεωρώ όχι μόνο τα κόμματα αυτά, αλλά ακόμη και κόμματα τα οποία δεν στηρίζουν την δική μου υποψηφιότητα. Σε περίπτωση που ο λαός με τιμήσει με την ψήφο του, θεωρείται ότι όταν σταλεί κάτι στην Βουλή των Αντιπροσώπων, στην νομοθετική εξουσία, κάτι το οποίο είναι μια σωστή πολιτική, δεν θα το στηρίξουν, θα θυσιάσουν τον τόπο για να ασκήσουν αντιπολίτευση. Τουλάχιστον από κάποια κόμματα γνωρίζω πολύ καλά, διαχρονικά υπάρχει μια υπεύθυνη στάση, υπεύθυνη πολιτική, είτε είσαι στην αντιπολίτευση, είτε είναι στην κυβέρνηση. Μάλιστα. Περνάμε στην δεύτερη ερώτηση αυτής της ενότητας. Είναι ανοιχτό το μικρόφωνο μου. Περνάμε, λέω, στη δεύτερη ερώτηση αυτής της ενότητας και θα ήθελα να ρωτήσω τους τρεις υποψηφίους. Όπως όλοι γνωρίζουμε, οι μεταρρυθμίσεις καθυστερούν. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός, παρά την πρόοδο που έγινε, έχετε πει και εσείς ότι πρέπει να αυξήσει τους βηματισμούς του. Ο δημόσιος τομέας χαρακτηρίζεται από στρεβλώσεις και αδυναμίες που επηρεάζουν όλη την οικονομία και τις επιχειρήσεις. Εσείς πώς θα πετύχετε με αποτελεσματικό τρόπο τον πολυπόθητο αλλά και επιβαλλόμενο εξυγχρονισμό του κράτους? Η πρώτη ερώτηση προς τον κύριο Αβέροφ Νεοφύλου. Έχει γίνει αρκετό έργο και να συγχαρούμε την κυβέρνησή μας και τη δημιουργία του Υφυπουργείου Καινοτομίας και Ψηφιακού Μετασχηματισμού. Είπα και θα το επαναλάβω, μπορούμε μέχρι το 2025 να ολοκληρώσουμε αυτό το έργο και η κάθε υπηρεσία να είναι στην οθόνη του κινητού και του υπολογιστή, επιχειρηματία και πολίτη. Όλες οι πράξεις μέσα από μια πύλη, μια ταυτότητα, ένα κωδικό. Παράλληλα, πρέπει να προχωρήσουμε στο outsourcing, να δημιουργήσουμε ένα επιτελικό κράτος και σε αυτό που ταλαιπωρεί τον επιχειρηματικό κόσμο με τις αδειοδοτήσεις να μεταφέρουμε την ευθύνη στον μελετητή. Με αυτόν τον τρόπο θα κάνουμε ένα αποτελεσματικό, ένα κράτος διαφάνειας και πιο ανταγωνιστικό. Όσον αφορά, μια και έχω ακόμα 2 λεπτά να σχολιάσω κάτι, αγαπητές φίλες και φίλοι, μια κυβέρνηση που δεν μιλιέται μεταξύ της και θα θέλει μηχανισμό επίλυσης διαφορών, εναποθέτει την ευθύνη στους υπεύθυνους της αντιπολίτευσης. Καταρχήν πιστεύω θα κερδίσω τις εκλογές. Αλλά θα διευκρινίσω κάτι. Η ευθύνη της χώρας είναι σε αυτούς που κυβερνούν. Και θα σας πω και ένα παράδειγμα. Το 8 και το 13 υπεύθυνη αντιπολίτευση ήμουν. Επειδή όμως άλλος κρατούσε το τιμόνι, παρά τις προσπάθειες και την υπεύθυνη αντιπολίτευση και έπαιρνα και ευθύνες, δεν αποφύγαμε τη χρεοκοπία. Να το πω και να το επαναλάβω. Η ευθύνη της διακυβέρνησης της χώρας είναι στην κυβέρνηση αν πρώτα μπορεί να συνεννοηθεί μεταξύ της. Από εκεί και πέρα, υπεύθυνοι θα παραμείνουμε πάντα, κύριε Ιωσήφου. Μάλιστα. Ωστόσο... Αν έχω 55 ναι, θα σας ρωτήσω κάτι. Να καλύψω τον χρόνο μου για το θέμα της ενέργειας. Όχι, θα ρώταγα κάτι, κύριε Νεοφύλου. Βλέπουμε ότι δεν προχωρούν οι μεταρρυθμίσεις, ο εξυγχρονισμός του κράτους κλπ. Εδώ μπορεί να χρειάζεται μια σύγκρουση με συγκεκριμένα συμφέρον. Είστε διατεθειμένος να προχωρήσετε σε μια τέτοια ανοιχτή σύγκρουση? Κοιτάξτε, θεωρώ ταπεινά ότι οι μεταρρυθμίσεις είναι ταυτόσιμες με την παράταξή μου και πολύ σεμνά το λέω. Πρώτον, στη διακυβέρνηση Γλαύκου Κληρίδη. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να υπήρξε μεγαλύτερη εθνική επιτυχία από την ένταξη της χώρας στην Ενωμένη Ευρώπη. Και αυτή η μεταρρύθμιση ήταν κορυφαία. Στη δεκαετία, παρά το ότι είμαστε μια κυβέρνηση κοινοβουλευτικής μειοψηφίας, παρά το ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε 3 διαδοχικές κρίσεις, έγιναν σωρία μεταρρυθμίσεων τοπικής αυτοδιοίκησης, μεταρρύθμιση δικαιοσύνης, αλλά χρειάζεται χρόνος για να δούμε τα αποτελέσματα. Ξεκίνησε ο ψηφιακός μετασχηματισμός της χώρας. Θα έρθω. Δεν χρειάζεται το ακροατήριο μου.
Αν έχετε τελειώσει. Θωρακίστηκε το κοινωνικό κράτος και σε 10 χρόνια, κύριε Ιωσήφ, όσες αποκοπές χρειάστηκαν να γίνουν σε όλους τους τομείς αναπτυξιακούς, κοινωνικούς, μισθολογικούς, έχουν αποκατασταθεί πλήρως, έχοντας και αυτό το κοινωνικό δίχτυ, που δεν είναι μόνο το ΓΕΣΥ, αλλά πολλές άλλες κοινωνικές παροχές που αύξησαν κατά 50%. Αυξήσαμε κατά 50% και τις κοινωνικές παροχές, χωρίς να θέσουμε σε κίνδυνο τη δημοσιονομική πειθαρχία και να έχουμε και προϋπολογισμούς πλεονασματικούς. Ευχαριστώ, κύριε Νεοφίτου. Κύριε Χριστοδουλίδη. Κύριε Ιωσήφ, βλέπω τα μέλη του ΚΕΒΕ και τους άλλους παρευρισκόμενους και βλέπω επιχειρηματίες από τη δεξιά, βλέπω επιχειρηματίες από την αριστερά, βλέπω από το Δημοκρατικό Κόμμα. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, η ακρίβεια, δεν είναι διαφορετική αν ο επιχειρηματίας προέρχεται από τη δεξιά ή προέρχεται από την αριστερά. Άρα δεν είμαι εδώ για να επισέλθω σε μια αντιπαράθεση. Το τι ζητούν οι επιχειρηματίες είναι επίλυση των προβλημάτων, των υπαρξιακών προβλημάτων που αντιμετωπίζουν και εκεί θα πρέπει να επικεντρωθεί. Βλέπω επίσης δύο υπουργούς της κυβέρνησης, βλέπω τον κύριο Νουρί, βλέπω τον Υφυπουργό Καινοτομίας. Και επειδή εμείς δεν είμαστε εδώ για να μηδενίσουμε, έχουν κάνει πολύ σημαντική... Είναι και ο Υπουργός Υγείας, απλώς σας... Δεν τον είδα τον κύριο Χατζηπαντέλα, απολογούμε να μιλήσω συγκεκριμένα, αλλά θα μιλήσω και για τον κύριο Χατζηπαντέλα. Έγιναν σημαντικότατες μεταρρυθμίσεις και στην τοπική αυτοδιοίκηση, στη δουλειά του Υπουργείου Εσωτερικών γενικότερα, το Υφυπουργείο Καινοτομίας σε μια πολύ δύσκολη περίοδο για τον κορονοϊό. Τι πρέπει να διασφαλίσουμε? Πρέπει να διασφαλίσουμε πρώτο ότι οι αποφάσεις που λαμβάνονται, που επαναλαμβάνω, έχουμε ένα θέμα εδώ, έχουμε πολύ καλές αποφάσεις και σε επίπεδο εκτελεστικής και σε επίπεδο νομοθετικής, η εφαρμογή των αποφάσεων. Και εδώ, αν μου επιτρέψει ο κ. Νεοφίτου, θα συμφωνήσω μαζί του στη διάσταση του επιτελικού κράτους, ότι χρειάζεται αυτή η πτυχή και την ίδια στιγμή να επιταχύνουμε, επαναλαμβάνω, τις μεταρρυθμίσεις γενικότερα. Το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, για το οποίο δεν πρέπει να χαθεί, επαναλαμβάνω, ούτε ένα σεντ, προσφέρει και διευκολύνει αυτές τις μεταρρυθμίσεις τις οποίες πρέπει να προχωρήσουμε άμεσα. Μπορούμε από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας άμεσα να μπουν στην αγορά και πρέπει να δημιουργηθούν ενδεχομένως και διαδικασίες για να μπουν άμεσα αυτά τα λεφτά για την πράσινη μετάβαση και την καινοτομία από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Η εμπειρία... Να πω και κάτι άλλο, συγγνώμη που σας διακόπτω. Δεν υπάρχει καμιά μηχανισμός επίλυσης διαφορών. Μηχανισμός επίλυσης των προβλημάτων που αντιμετωπίζει είτε η επιχειρηματική κοινότητα είτε το σύνολο του κυπριακού λαού. Και ξέρετε, θέλω να σας μεταφέρω και μια εμπειρία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν 27 κράτη-μέλη. Πηγαίνουν εκεί, συζητούν και για το κοινό καλό καταλήγουν στις καλύτερες αποφάσεις για τους Ευρωπαίους. Και είδαμε την Ευρωπαϊκή Ένωση και στην περίπτωση του κορονοϊού και σήμερα στην περίπτωση της αντίδρασης στην ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, ο τρόπος με τον οποίο αντέδρασε. Όταν ξεκινούσαν οι συζητήσεις, κύριε Ιωσήφ, δεν υπήρχαν 27 ίδιες απόψεις. Υπήρχαν διαφορετικές απόψεις. Αλλά μέσα από το διάλογο, μέσα από τη σύνθεση απόψεων, αν μας ενδιαφέρει, και εγώ πιστεύω ότι αυτό ενδιαφέρει όλους μας, και τους ανθυποψηφίους μου που βρίσκονται απόψε εδώ, αλλά και τους άλλους ανθυποψηφίους μου, μας ενδιαφέρει το καλό του τόπου, το μέλλον του τόπου, ναι, μπορούμε να καταλήξουμε στις σωστές αποφάσεις. Μιλώντας με τον δημοσιογραφικό φάγο, κύριε Χριστοδουλίδη, θα έλεγα ότι όλες οι μεταρρυθμίσεις έχουν ταλαιπωρηθεί στη Βουλή. Έχουν ταλαιπωρηθεί στη Βουλή, δεν έχουν προχωρήσει στον χρόνο και στον βαθμό που έπρεπε. Είναι εδώ ο κύριος Νουρής, γνωρίζετε πόσες φορές αποτάθηκε στη Βουλή και δεν προχώρησε. Είναι το θέμα της μεταρρύθμισης της δικαιοσύνης, είναι το θέμα όλων των μεταρρυθμίσεων. Υπάρχει μια δυστοκία εκεί. Δεν λέω ότι είναι πολιτικοί λόγοι, μπορεί να είναι άλλοι λόγοι, μπορεί να επηρεάζονται από συμφέροντα ή από οτιδήποτε άλλο οι εξελίξεις αυτές. Άρα χρειάζεται μια συνένεση ή μια πλειοψηφική παρέμβαση στη Βουλή. Χωρίς αυτό, δυστυχώς, δεν προχωράμε. Και δεν προχωράμε εις βάρος της οικονομίας, δεν προχωράμε εις βάρος των επιχειρήσεων, δεν προχωράμε εις βάρος του μέλλοντος. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Γι' αυτό ακριβώς αναφέρθηκα και στο παράδειγμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά λέμε για μεγάλες μεταρρυθμίσεις, για να αναφερθώ και στον κύριο Χατζηπαντέλα. Ναι, το ΓΕΣ ήταν μια μεγάλη μεταρρύθμιση. Πολύ σημαντική. Που καταλήξαμε μέσα από διάλογο.
κανείς, αν θέλετε, την ώρα που ξεκινούσε αυτή η συζήτηση, δεν είχε ως στόχο το τελικό αποτέλεσμα που έχουμε σήμερα μπροστά μας. Υπάρχουν προβλήματα? Φυσικά υπάρχουν προβλήματα. Και στο θέμα της τοπικής αυτοδιοίκησης και σε άλλα θέματα. Ναι, είναι λογικό να υπάρχουν προβλήματα. Το αντίθετο, αν θέλετε, θα ήταν παραδοξότητα. Τι έχει σημασία? Σημασία να έχουμε την θέληση μέσα από το διάλογο να διορθώσουμε αυτά τα κακώς έχοντα προς όφελος του τόπου. Μάλιστα. Κύριε Μαυρογιάννη, η δική σας άποψη για το θέμα αυτό? Ναι, πρώτα να πω ότι αντιλαμβάνομαι ότι αυτή η διελκυστίνδα ανάμεσα στους δύο ανθυποψήφιους μου σε σχέση με μηχανισμούς επιλύσεων διαφορών εν τέλει αφορά το κατά πόσον η εκλογή ενός Προέδρου της Δημοκρατίας μπορεί να είναι εκλογή που να υπάρχουν μαζί του κάποιοι άνθρωποι που να συναποφασίζουν και να έχουν δικαίωμα βέτο. Εκεί είναι το πρόβλημα και πρέπει όλοι να σκεφτούμε τι σημαίνει η εκλογή ενός Προέδρου της Δημοκρατίας και τι σημαίνει στήριξη από συγκεκριμένες πολιτικές δυνάμεις. Τώρα, σε ό,τι αφορά την έννοια της μεταρρύθμισης, να σας πω, σίγουρα όλοι αντιλαμβανόμαστε την ανάγκη. Εκείνο που εμένα, αν θέλετε, με απασχολεί πολύ και με ταλαιπωρεί, δεν είναι τόσο το νομοθετικό πλαίσιο, δεν είναι τόσο η έλλειψη νομοθεσίας, είναι πολύ σωστά, όπως ελέγχθηκε, η έλλειψη εφαρμογής. Πιστεύω ότι στον τόπο μας αυτή τη στιγμή αυτόν είναι που χρειαζόμαστε κυρίως, ιδιαίτερα λαμβάνοντας υπόψη ότι πλήστες όσες νομοθεσίες προέρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, εκεί και όπου υπάρχουν κάποια δυστοκία στο νομοθετικό πλαίσιο, να το δούμε. Αλλά δεν μπορεί κάποιος να μου πει ότι η έλλειψη χρηστής διοίκησης στον τόπο μας, η διαπλοκή, η διαφθορά, οι κακές πρακτικές, η έλλειψη αξιοπιστίας ή όλα αυτά τα φαινόμενα που έχουμε ενώπιόν μας οφείλονται σε έλλειψη νομοθετικού πλαισίου. Αντίθετα, το νομοθετικό πλαίσιο είναι εκεί και είναι μια χαρά για να αντιμετωπιστούν αυτά τα φαινόμενα. Χρειάζεται πολιτική βούληση και αποφασιστικότητα. Το ίδιο ισχύει με το κράτος δικαίου. Όταν λέμε ότι δεν υπάρχει στην Κύπρο κράτος δικαίου, δεν υπονοεί κανένας μας, νομίζω, ότι οι δικαστές μας είναι corrupt. Εκείνο που συμβαίνει στην πραγματικότητα είναι όταν η δικαιοσύνη καθυστερεί, δεν είναι δικαιοσύνη που αποδίδεται. Υπάρχουν πραγματικά προβλήματα στις πρακτικές μας και εκεί είναι, αν θέλετε, και η μεγάλη αποτυχία της παρούσας διακυβέρνησης να αντιμετωπίσει όλα αυτά τα φαινόμενα και να εφαρμόσει πολιτικές. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός, μας λένε διάφορα. Προς Θεού δεν αμφισβητώ το έργο του υφυπουργού μας, κάθε άλλο, αλλά έχουμε κόψει πίσω. Έπρεπε να είμαστε πολύ πιο μπροστά. Πού ήταν οι άλλες χώρες πριν 10 χρόνια, πού είναι σήμερα? Είναι πολύ σοβαρό αυτό το ζήτημα και πρέπει επίσης ο ψηφιακός μετασχηματισμός και η τεχνολογία να τεθούν στην υπηρεσία των επιχειρήσεων, των ανθρώπων μας, να λύουν προβλήματα. Δεν είναι αρκετό να ψηφιοποιήσουμε την γραφειοκρατία. Πρέπει να την καταργήσουμε την γραφειοκρατία. Ευχαριστώ, κύριε Μαυρογιάννη. Θέλω να απολογηθώ για τα ηχητικά προβλήματα, επειδή μιλούμε και κοινόμαστε, υποχρεωτικά ακούγονται αυτοί οι ήχοι και ελπίζω να μην σας επηρεάζουν στο να ακούτε καθαρά τι λένε οι υποψήφοι. Θα περάσουμε τώρα στην τελευταία ερώτηση, στην τρίτη ερώτηση, και προς τους τρεις υποψηφίους και πάλι, και είναι η εξής. Η εξωστρέφεια της οικονομίας και ειδικά η αύξηση της ανταγωνιστικότητας είναι ένα στίχημα που δεν κερδίσαμε ποτέ από το 1960. Χωρίς όμως αύξηση των εξαγωγών, προσέλκυση μεγάλων νέων επενδύσεων, ενίσχυση της διεθνούς εικόνας της χώρας μας και του επιχειρήν μας, πώς θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε ένα βήμα μπροστά σε αυτόν τον ανταγωνιστικό κόσμο και πολυδέδαλο που ζούμε? Θα ήθελα να ξεκινήσω με τον κύριο Χριστοδουλίδη. Να διαφωνήσω λίγο ότι υπάρχουν κυπριακές επιχειρήσεις στο εξωτερικό οι οποίες έχουν σημαντικότατη παρουσία, ειδικότερα στις χώρες της ευρύτερης Μέσης Ανατολής. Και είναι γι' αυτό το λόγο που και προηγουμένως αναφέρθηκα ότι θα πρέπει να επενδύσουμε σε συγκεκριμένες χώρες. Χώρες που έχουμε πολιτικά επενδύσει, διπλωματικά επενδύσει και βλέπουμε να υπάρχουν αποτελέσματα. Οι επενδύσεις που έρχονται, για παράδειγμα, από το Ισραήλ ήταν και αποτέλεσμα
μια συνειδητής πολιτικής και της παρούσας διακυβέρνησης, αλλά και προηγούμενων διακυβερνήσεων. Επαναλαμβάνω, δεν είμαι εδώ για να μηδενίσω, να ενισχύσουμε τις σχέσεις μας με αυτές τις χώρες, έτσι ώστε να επηρεαστούν. Είναι κάτι που βλέπουν οι πιθανοί επενδυτές. Τα τελευταία χρόνια, μέσα από την οικονομική διπλωματία και τη στρατηγική της οικονομικής διπλωματίας, επενδύσαμε στις χώρες της ευρύτερης Μέσης Ανατολής. Ξεκίνησε από προηγούμενες διακυβερνήσεις. Σήμερα έχουμε διπλωματική αποστολή σε όλες τις χώρες. Μια μικρή χώρα, η Κύπρος, έχει διπλωματικές αποστολές σε όλες τις χώρες εκτός του Μπαχρέιν, και θεωρώ ότι θα πρέπει να επενδύσουμε στην συγκεκριμένη περιοχή για προσέλκυση επενδύσεων, αλλά και για τις δικές μας εξαγωγές. Και ήταν μέσα σε αυτό το πλαίσιο που με την οικονομική διπλωματία το σύνολο των διπλωματικών μας αποστολών ήταν στη διάθεση του επιχειρηματικού κόσμου της Κύπρου. Και σε πολλές των περιπτώσεων είχαμε και θετικά αποτελέσματα. Να πω και κάτι άλλο. Αποφασίσαμε μετά από χρόνια να ανοίξουμε μια διπλωματική αποστολή στην Ιαπωνία. Ο βασικός λόγος ήταν οικονομική, εμπορική, η ναυτιλία και ούτω καθεξής. Όταν συζητούσαμε με το Υπουργείο Οικονομικών, το κόστος για να ανοίξουμε τη διπλωματική αποστολή στην Ιαπωνία, θα μπορούσαμε να ανοίξουμε διψήφιο αριθμό διπλωματικών αποστολών σε άλλες χώρες, αλλά επιλέξαμε να πάμε στην Ιαπωνία ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Αλλά υπάρχουν και συγκεκριμένα παραδείγματα που θέλω να αναφέρω αφού έχω χρόνο. Ένα βασικό πρόβλημα που έχουμε, η συνδεσιμότητα. Είχαμε μπει σε συζητήσεις τόσο με την ΕΛΑΛ, όσο και με τη Royal Jordanian, αλλά και με την Gulf, Μπαχρέιν, Ιορδανία, Ισραήλ, για να δούμε πώς μπορούμε να συνεργαστούμε με αυτές τις χώρες για να αντιμετωπίσουμε σε κάποιο βαθμό το πρόβλημα της συνδεσιμότητας. Άρα θεωρώ ότι η επικέντρωση θα είναι σε αυτή την περιοχή. Και καταλήγω με κάτι άλλο. Ως Υπουργός Εξωτερικών ένιωσα σε μεγάλο βαθμό τη σημασία του να είσαι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης όταν πήγαινα σε αυτές τις χώρες, όχι όταν πήγαινα σε κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα, οι χώρες αυτές και μέσα από την πολιτική που εμείς ακολουθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θεωρούν την Κύπρο ως την είσοδό τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ως ο πρεσβευτής τους στην περιοχή, και επαναλαμβάνω, θα πρέπει να αξιοποιήσουμε αυτό, έτσι η χώρα μας να καταστεί περιφερειακό κέντρο. Κύριε Μαυρογιάννη, η δική σας άποψη όσον αφορά την εξωστρέφεια της οικονομίας σε συνάρτηση με την... Ξεκινώ από το τελευταίο που ανέφερε ο κύριος Χριστοδουλίδης, με το οποίο συμφωνώ. Ήδη η ένταξή μας και η λειτουργία μας εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει πολλαπλασιάσει τις δυνατότητες μας και όντως προς τα έξω το γεγονός ότι ανήκουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση δημιουργεί τεράστιες προοπτικές, τις οποίες πρέπει να αξιοποιήσουμε και να προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε ακόμη περισσότερο. Υπάρχουν βεβαίως και κάποια άλλα ζητήματα που πρέπει να δούμε και κυρίως να αντιληφθούμε ότι λόγω και του μεγέθους μας πρέπει να επικεντρωθούμε στα λεγόμενα niche markets στο εξωτερικό, να έχουμε πραγματικά ποιοτικά προϊόντα και να μπορούμε... Κύριε Μαυρογιάννη, νομίζω ο τεχνικός να έρθει να δει το μικρόφωνο του κυρίου Μαυρογιάννη, παρακαλώ. Το μικρόφωνο μου γίνεται. Λοιπόν, τώρα είναι καλύτερα. Κάθομαι πάνω στο... εντάξει. Λοιπόν, ακούετε τώρα. Τώρα είναι καθαρά. Δεν ακούμε παράσιτα, κύριε... Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι πρέπει να προσέξουμε να επικεντρωθούμε και σε κάποια niche markets και να έχουμε τα σωστά προϊόντα που να μας επιτρέπουν να ανταγωνιζόμαστε, γιατί είναι εκεί που θα διαπρέψουμε. Θα σας πω μόνο ένα πολύ μικρό παράδειγμα, το οποίο λέω τακτικά. Όταν ήμουν τη δεκαετία του 90 πρέσβη στην Ιρλανδία, πήγα μια νύχτα σε ένα σούπερ μάρκετ και πουλούσαν πατάτες. Πολλά όμορφες πατάτες που το Μαρόκο, μέσα σε ωραία δίχτυα, από τη Γαλλία, από την ίδια την Ιρλανδία, και είχε έναν πάγκο γεμάτο κοτσινόχωμα και κυπριακές πατάτες έγραφε πάνω. Οι κυπριακές πατάτες ήταν 2,5 φορές πιο άκριβες από τις άλλες. Ούλος ο κόσμος αγόραζε τις κυπριακές πατάτες λόγω του ονόματος και λόγω της ποιότητας. Τούτος είναι ο τρόπος η Κύπρος να διαπρέψει. Προσθέστε άλλα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Και συγκεκριμένο παράδειγμα, η προημότητα, το ότι έχεις πατάτες να μην αμπρεί τους άλλους, και βλέπεις ότι μπορείς να διαπρέψεις. Και πρέπει σιγά σιγά να διασφαλίσουμε αυτά τα πράγματα για την κυπριακή οικονομία, λαμβάνοντας πάντα υπόψη ότι έχουμε μεγάλες δυσκολίες λόγω της έλλειψης αισθήματος ασφάλειας, λόγω του Κυπριακού. Ο κόσμος για να έρθει να επενδύσει θέλει κάποιες προϋποθέσεις. Ξέρουμε τα προβλήματα
που ταλανίζουν την ναυαρχίδα της κυπριακής οικονομίας, την ναυτιλία, λόγω του τουρκικού εμπάρκου και όλα τους άλλους περιορισμούς που κάνουν, αν θέλετε, την πρόκληση πολύ μεγαλύτερη. Όμως, έστω και έτσι, υπάρχουν τεράστιες πιθανότητες και δυνατότητες να αξιοποιήσουμε, αν θέλετε, μέσα από τις καλές πρακτικές μας, μέσα από την τεχνολογική μας αναβάθμιση, την καινοτομία, να βρούμε τη θέση που μας ταιριάζει στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε και να σταματήσουμε να είμαστε ουραγοί. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Θα βρω νοφίδα. Νομίζω δεν είναι το δικό σου. Είναι κάτι μόνο, κύριο Μαύρο, μάτι μπαγούι. Αρχείτε, το κλείω όταν μιλούν οι γη. Αγαπητέ μου κύριε Ιωσήφ, ποτέ δεν υπήρξα μίζερος άνθρωπος. Πιστεύω στον τόπο μου. Και πιστεύω σε εσάς. Ας μην τα κάνουμε όλα μαύρα. Να επαναλαμβάνουμε υποθέσεις κλισέ. Να έχουμε επενδύσεις, εξωστρέφεια και είμαστε μια μίζερη χώρα, όλα μαύρα. Ας τα βάλουμε κάτω. Ας τα βάλουμε τα πράγματα με τη σειρά. Σε αυτή τη μαύρη κατάσταση που δημιουργούμε όλοι. Πολιτική, σύστημα, μέσα μαζικής ενημέρωσης. 200 εταιρείες του IT. 15.000 εργαζόμενοι. Στα funds. Είχαμε 2 δισεκατομμύρια υποδιαχείριση στην Κύπρο το 2013, 12 δισεκατομμύρια σήμερα. Ξένες επενδύσεις. Καζίνο. 700 εκατομμύρια. Μαρίνα και λιμάνι της Λάρνακας. Επένδυσε 1 δισεκατομμύριο. Μαρίνα της Αγίας Νάπας που τελείωσε. Να πάμε στον τομέα της υγείας. 140 εκατομμύρια έχουν ήδη επενδυθεί από το CVC. Στον τομέα της εκπαίδευσης. Στο European University. Στο Νικοσία. Πρόσφατα στο Πασκάλ. Πριν 2 μήνες το American University of Beirut. Στην Πάφο. Πότε ξαναείδαμε τόσες επενδύσεις από ξένους. Η Αράμκο επέλεξε την Κύπρο να διαχειριστεί το φαν της για να χτίσουν το στόλο τους. Ανακοινώθηκε από την εταιρεία της shipping του Hartman πριν 2 εβδομάδες. Η Μιτσουπίσι, ένας παγκόσμιος κολοσσός, ήρθε σε αυτή τη μαύρη χώρα που είναι όλα μαύρα κατά μαύρα. Και να μην πω τα δισεκατομμύρια, βλέπω κάποιους τραπεζίτες. Πόσα δισεκατομμύρια επενδύθηκαν στον χρηματοπιστωτικό τομέα για να έχουμε ένα υγιή χρηματοπιστωτικό τομέα σήμερα. Μιλάμε να κάνουμε εξωστρέφεια. Βλέπω ξενοδόχους εδώ. Συγχαρητήρια σε αυτούς τους ανθρώπους που κάθε 1-2 χρόνια έχουν κρίσεις ή να κλείσουν tour operators ή να κλείσουν εταιρείες. Μιλούμε για διασυνδεσιμότητα. Αυτή δεν είναι εξωστρεφής βιομηχανία. Δεν είναι συνάλλαγμα που φέρνουν κάθε χρόνο. Άκουσα για νέα μοντέλα οικονομίας. Καλά να πετάξουμε στον κάλατο των αρχίστων αυτούς τους τομείς που στα δύσκολα κράτησαν την κυπριακή οικονομία. Να στηρίξουμε αυτούς τους παραδοσιακούς τομείς που για δεκαετίες στήριξαν την κυπριακή οικονομία. Και βεβαίως στην 5η βιομηχανική επανάσταση βεβαίως και πρέπει να προσαρμοστούμε στην εποχή της τεχνολογικής αναβάθμισης. Πιστεύω στη χώρα μου, πιστεύω σε εσάς και πολύ καλύτερες μέρες θα ξημερώσουν και για την οικονομία και για τον κυπριακό λαό. Μετά από την ολοκλήρωση και του δεύτερου μέρους της εκδήλωσης, θα προχωρήσουμε τώρα στο τρίτο μέρος που αφορά τις ερωτήσεις του ακροατηρίου. Σας υπενθυμίζω απλώς να δηλώνετε το όνομα και την επιχείρηση που εκπροσωπείτε όσοι θα θέλετε να κάνετε ερώτηση, καθώς και στον υποψήφιο στον οποίο θα απευθύνετε η ερώτησή σας. Και να είστε και σύντομοι. Παρακαλώ, είμαι έτοιμος να ακούσω τις ερωτήσεις σας. Κύριος Γιώργος Παπανάστας. Έχετε μικρόφωνο? Παρακαλώ ένα μικρόφωνο στον κύριο Γιώργο. Ευχαριστώ.
Καταρχήν, Γιώργος Παπαναστασίου είπαμε. Προείσταμαι της VTT Βασιλικό Limited, η οποία είναι μια ξένη επένδυση στην Κύπρο, στη μαύρη χώρα, όπως την αποκάλεσε ο κύριος Νεοφύτου. Εν τούτης είμαστε εδώ, 350 εκατομμύρια επένδυση. Και η ερώτηση μου, επειδή είναι ενεργειακό το θέμα, όπως βλέπω, οι τρεις υποψήφοι συμφωνούν ότι για να μπορέσουμε να μειώσουμε την τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος θα πρέπει να μειωθεί το κόστος της ηλεκτροπαραγωγής, της συμβατικής ηλεκτροπαραγωγής. Η πράσινη ενέργεια δεν μπορεί να αντικαταστήσει την συμβατική ηλεκτροπαραγωγή, μπορεί να την υποβοηθήσει μόνο. Και θα ήθελα να ακούσω από τους τρεις υποψήφιους συγκεκριμένα μέτρα πώς μπορεί το δικό μας, εάν υπάρχει καταρχήν, εάν συμφωνούμε ότι η λύση για την μείωση της ηλεκτροπαραγωγής της συμβατικής είναι να έρθει το δικό μας φυσικό αέριο από τα κοιτάσματα τα κυπριακά στην ΑΟΣ της Κύπρου, να έρθει για να χρησιμοποιηθεί σαν καύσιμο ηλεκτροπαραγωγής. Να μας πείτε συγκεκριμένα πράγματα, α, β, γ, και επίσης να μας πείτε τι ποσοστό της μείωσης του ηλεκτρισμού θα δουν οι επιχειρηματίες εδώ, αλλά και τα νοικοκυριά, στην μείωση του συγκεκριμένου του ηλεκτρισμού, που είναι και η μοναδική πηγή ενέργειας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Ξεκινήσουμε. Κύριε Παπαναστασίου, κανείς δεν ανέφερε ότι είναι μαύρη χώρα μας. Να είμαστε ξεκάθαροι. Θεωρώ απόψε ήταν οι τοποθετήσεις σε σχέση με την επιχειρηματική κοινότητα, τις προοπτικές και στην Κύπρο αλλά και στο εξωτερικό. Ναι, θεωρούμε ότι το φυσικό αέριο θα πρέπει να αξιοποιηθεί ως μεταβατικό στάδιο και θεωρώ ότι ειδικότερα η πρόσφατη ανακάλυψη στην Κύπρο, κοντά στην Κύπρο, ενός μικρού κοιτάσματος, το οποίο είναι πιο εύκολα αξιοποιήσιμο, θα πρέπει, δεν είμαι ειδικός στο θέμα, αλλά θα πρέπει να απασχολήσει το αρμόδιο Υπουργείο με την εταιρεία, έτσι ώστε να δούμε την προοπτική, να το μεταφέρουμε στην Κύπρο για να το αξιοποιήσουμε, που αυτό θα σημαίνει πάρα πολύ και για την τιμή του ηλεκτρισμού, αλλά πάω και ένα βήμα περισσότερο σε σχέση με τους τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας, αναλόγως των δυνατοτήτων, να μπορούμε να βοηθήσουμε και σε αυτούς. Κύριε Μαυρογιάννη. Ναι, εγώ έχω αναφέρει ήδη για το θέμα της χρήσης του δικού μας φυσικού αερίου και είναι μία από τις πιο σημαντικές κριτικές που κάνουν στην παρούσα διακυβέρνηση, είναι ότι 11 χρόνια μετά την ανακάλυψη του Αφροδίτη, η Κύπρος παραμένει η μόνη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν κάνει χρήση φυσικού αερίου, παρά το ότι διαθέτουμε δικό μας. Δεν ξέρω πόσο θα είναι σήμερα, αν θέλετε, πόση θα είναι σήμερα η μείωση του κόστους με τη χρήση του δικού μας φυσικού αερίου. Το 2013 θα διαιρούσε δια 2. Τώρα, το γιατί δεν το εφέραμε, εγώ ακόμα προσπαθώ να καταλάβω, πρέπει να σας πω. Και δεν είναι σοβαρό να μιλούμε με όλα αυτά τα μεγαλεπίβολα, που δεν έχω τίποτε εναντίον, ούτε με ιστιμέτρη, με οτιδήποτε. Ξεκίνα πρώτα με το δικό σου. Φέρ' το στον τόπο σου. Σκέφτου το μέλλον της οικονομίας σου. Και έπρεπε το πράγμα να γίνει οπωσδήποτε, αλλά έστω και τώρα θα πρέπει να γίνει. Το πρόβλημα μας τώρα είναι ότι κάνουμε ένα ενεργειακό κέντρο στο Βασιλικό, το οποίο στην καλύτερη περίπτωση, αν και όταν θα λειτουργήσει, θα αποϊγροποιεί φυσικό αέριο, το οποίο θα φέρνουμε από άλλες χώρες. Είναι προβληματικό. Θέλει επίσης να δούμε ότι σε ό,τι αφορά το κόστος του ηλεκτρισμού, έχει και πολλά άλλα πράγματα που πρέπει να γίνουν. Ναι, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας δεν μπορούν να καλύψουν το 100%, αλλά μπορεί αν θέλετε, η συνεισφορά τους να αυξηθεί κατά πολύ και πρέπει βεβαίως να σταματήσει αυτό το απαράδεκτο φαινόμενο που έχουμε, αν θέλετε, το αντίτιμο που πληρώνουμε για ηλεκτρισμό από ανανεώσιμες πηγές να γίνεται index πάνω στα καύσιμα. Και έχουμε τώρα τις εταιρείες που πουλούν στην ΑΕΚ έχουν κόστος 5 και χρεώνουν 25. Αντιλαμβάνεστε ότι έτσι θα μειωθεί το κόστος της ενέργειας. Τελειώνω, με συγχωρείτε, λέγοντας ότι χρειάζεται οπωσδήποτε να διατηρήσουμε αυτόν τον ελάχιστο συντελεστή στον ειδικό φόρο κατανάλωσης, να διαπραγματευτούμε μάλιστα εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης περαιτέρω μείωση, να διαπραγματευτούμε και να πετύχουμε τη μείωση του ΦΠΑ όσο διαρκεί η κρίση πάνω στα καύσιμα από 19% στο 9%,
Και να προσθέσω τελειώνοντας ότι βεβαίως η χρήση λιγότερο ρηπογόνων πρώτων υλών όπως το φυσικό αέριο θα μειώσει και τα χρήματα που δαπανούμε στους ρήπους και θα μπορέσουμε να ανακουφιστούμε. Και επιπλέον, επιτέλους, αυτόν το ταμείο για τους ρήπους να χρησιμοποιηθεί όπως προβλέπεται. 50% πρέπει να πηγαίνει στις ανανεώσιμες και πρέπει να πηγαίνει στο δίκτυο. Δεν πηγαίνει. Πρέπει επιτέλους να τα δούμε αυτά τα πράγματα. Κύριο Σαββρόνη. Μια διόρθωση. Ένα σχόλιο. Στο ΚΕΒΕ είμαστε και η μείωση του ΦΠΑ δεν μειώνει το κόστος, διότι όταν πληρώνουν ΦΠΑ είναι αναχτήσιμο. Όμως έρχομαι στην απάντηση του κύριου Παπαναστασίου να την χωρίσω σε δύο σκέλη. Πρέπει να πάμε σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, γιατί έχουμε τον ευρωπαϊκό στόχο το 2050 να εγκαταλείψουμε τα υγρά καύσιμα. Φυσικό αέριο, μαζούτ και πετρέλαιο. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε όχι μόνο μέσα από μεγάλες επιχειρήσεις στον τομέα της ενέργειας, αλλά και στην αποκέντρωση στα οικοκυριά, στις επιχειρήσεις και να φύγουμε από το net metering και να πάμε και στο net billing, να δώσουμε το δικαίωμα σε οικοκυριά και επιχειρήσεις να παράγουν και περισσότερα από τις ανάγκες και να μπαίνει στο δίκτυο, υπό την προϋπόθεση ότι δεν πρέπει η ενεργειακή πολιτική του κράτους να περιστρέφεται γύρω στην ΑΕΚ, αλλά η ΑΕΚ να είναι εργαλείο για την ενεργειακή πολιτική και πρέπει επιτέλους να αναβαθμιστεί το συντομότερο δυνατόν το δίκτυο για να μπορεί να παίρνει αυτή την ενέργεια από τις ανανεώσιμες πηγές. Επίσης, οι επιχειρηματίες στον τομέα της ενέργειας, των ανανεώσιμων, να έχουν και την ευθύνη της αποθήκευσης, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε τα βράδια ηλεκτρική ενέργεια από τον ήλιο. Έρχομαι τώρα όμως στο θέμα του κύριου Παπαναστασίου. Πρέπει να δούμε κάποια δεδομένα. Καλός ή κακός, με βάση και τη στήριξη της Ευρώπης, κάνουμε στην περιοχή του Ζυγίου μια επένδυση που θα ξεπεράσει τα 600 εκατομμύρια. Σταθμό αποϊγροποίησης. Καλός ή κακός. Είναι ένα γεγονός. Σε ένα χρόνο από σήμερα θα έχει τελειώσει. Άρα κάνουμε υποδομές για αποϊγροποίηση φυσικού αερίου για τις δικές μας ανάγκες. Ο ευκολότερος τρόπος να έχουμε φυσικό αέριο με βάση και την υποδομή που τελειώνει σε ένα χρόνο είναι σε συνεργασία με τις εταιρείες με μια πλωτή μονάδα υγροποίησης πάνω στα δικά μας οικόπεδα και μεταφορά στην Κύπρο. Από εκεί και πέρα πρέπει να έχουμε και έσοδα. Ήμουν πριν μερικές μέρες στο Ισραήλ. Ανακάλυψαν το 10 φυσικό αέριο και εμείς το 11. Εκείνοι είναι 100% και αυτό είναι και αυτοκριτική. 100% αυτάρκειες, ενεργειακή ασφάλεια και έχουν και δισεκατομμύρια το χρόνο έσοδα γιατί εξάγουν σε Ιορδανία και Αίγυπτο. Παράλληλα, να δούμε το πραγματιστικό εξαγωγή σε συνεργασία και με το Ισραήλ στην Αίγυπτο και την Ιορδανία και το είπα και το ξαναλέω, με τη λύση του Κυπριακού αλλά και στις συνομιλίες για να έχουμε μια ενωμένη πατρίδα, να βάλουμε το υπερόπλο που λέγεται ενέργεια και όλοι το έχουν ανάγκη στο τραπέζι. Ναι, και με τη λύση του Κυπριακού, γιατί όχι και αγωγό προς την Τουρκία. Αυτό είναι το πρόγραμμα, είναι οι θέσεις μου που μπορούν να ξεκλειδώσουμε και το Κυπριακό, αλλά και να λύσουμε και τα δικά μας προβλήματα όσον αφορά την ενέργεια και με σημαντικά έσοδα στην κυπριακή οικονομία. Μάλιστα. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Ο κύριος Μαυρουδής. Γιώργος Μαυρουδής, επιμελητήριο Αμοχώστου. Η ερώτηση μου είναι προσωπικά προς τον κύριο Χριστοδουλίδη και έχει να κάνει σχέση με την παράνομη και σε εισαγωγικά νόμιμη διακίνηση καυσίμων από την πράσινη γραμμή μέσω των οδοφραγμάτων ή ακόμα και των διάφορων περασμάτων που μπορεί να υπάρχουν. Σε τουλάχιστον 2 συναντήσεις, κύριε Χριστοδουλίδη, είχαμε θέσει ως επιμελητήριο ότι πρέπει να ληφθούν μέτρα
για να σταματήσει αυτό το πράγμα, το οποίο επηρεάζει την οικονομία, επηρεάζει τις επιχειρήσεις που έχουν να κάνουν σχέση με τις πωλήσεις των καυσίμων, χάνει το κράτος εκατομμύρια από τη φορολογία κλπ. Η απάντηση που παίρναμε είναι ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι ως Κυπριακή Δημοκρατία επί του θέματος. Δεν μπορούμε να επιβάλλουμε, να βάλουμε περιορισμούς, ελέγχους κλπ. Το οποίο βεβαίως μας βρίσκει κάθετα εναντίον αυτού. Εάν αύριο εκλεγείτε, πώς μας λέτε ότι θα επιλύσετε αυτό το πρόβλημα που σήμερα βλέπουμε σχεδόν όλους τους σταθμούς, αν όχι όλοι οι σταθμοί, οι οποίοι είναι κοντά στην γραμμή αντιπαράθεσης, βασικά να είναι κλειστοί σήμερα, διότι δεν μπορούν να αντεπεξέλθουν με τον παράνομο ανταγωνισμό των κατεχομένων. Ευχαριστώ. Όντως, αγαπητέ κύριε Μαυρουδή, έχετε θέσει το θέμα ως ΚΕΒΕ και έχουμε ζητήσει από τις αρμόδιες υπηρεσίες να προχωρήσουν σε αυστηρούς ελέγχους. Δεν μπορεί να γίνει κάτι για ιδιωτική χρήση, αν θέλετε να μιλήσουμε συγκεκριμένα στο θέμα της βενζίνης, γιατί γνωρίζω και εγώ πολύ καλά τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν στην περιοχή, αλλά για εμπορικούς σκοπούς μπορούν να γίνουν ενέργειες, γιατί δημιουργεί αθέμητο ανταγωνισμό. Άρα οι αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους, το τελωνείο για παράδειγμα που βρίσκεται στα οδοφράγματα, στη γραμμή κατάπαυσης του πυρός, ναι, μπορεί να αυστηροποιήσει τους ελέγχους σε σχέση με το ποιο διακινούνται από και προς τις κατεχόμενες περιοχές και για ποιο σκοπό. Ναι, αν μου επιτρέπετε, θεωρώ ότι αυτό το πρόβλημα μπορεί να λυθεί, γιατί από τη μια αναγνωρίζω τον κανονισμό της πράσινης γραμμής. Γνωρίζω όμως ότι στην Ευρώπη υπάρχει μία αρχή απαράβατη. Dumping prices. Δεν επιτρέπεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση να γίνει εκμετάλλευση. Και έχουμε το παράδειγμα 2 ευρωπαϊκών χωρών όταν υπήρχε παρόμοια περίπτωση. Και υπάρχει και ένα τρίτο που λέγεται περιβαλλοντική σκοπιά. Γιατί τα καύσιμα στα κατεχόμενα δεν είναι της ποιότητας που απαιτεί και σωστά η Ευρώπη για να χρησιμοποιούμε στις ελεύθερες περιοχές. Άρα με 2 εργαλεία, αλλά και αξιόπιστη ηγεσία στις Βρυξέλλες, πιστεύω μπορεί να λύσουμε το πρόβλημα θέτοντας τον περιβαλλοντικό λόγο, αλλά και το ότι γίνεται dumping τιμών και απαγορεύεται ρητά. Πρέπει όταν έχουμε ζητήματα να τα θέτουμε με το σωστό τρόπο. Και για να απαντήσω αυτό που θα σκέφτεσαι, Γιώργο, γιατί δεν τα έκανες 10 χρόνια, κύριε Αβέρο, πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού. Θα το ξαναπώ και εδώ στο ΚΕΒΕ. 10 χρόνια ήμουν συνοδηγός στο λεωφορείο. Όταν παίρνονταν σωστές αποφάσεις, ο οδηγός έπαιρνε χειροκροτήματα. Όταν γινόντουσαν στραβοτυβωνιά, το συνοδηγό του δίδατε τις καρπαγιές. Εύχομαι να είμαι οδηγός για να αντιμετωπίσω και αυτό το θέμα πάνω στις αρχές που έχω θέσει. Ισχύει για όλους, Δεν έχω να προσθέσω πολλά, πέρα από το γεγονός, ξέρετε ότι είναι σωστά αυτά που λέχθηκαν. Υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα με τα κατεχόμενα, όπως το αναδεικνύει ο Γιώργος, αλλά από την άλλη οι επιλογές είναι να κάνεις πάρα πολλούς ελέγχους, να κάνεις εκτός νόμου και να κάνεις... Όντως υπάρχει ένα πρόβλημα με την ποιότητα των καυσίμων, αλλά για να βρούμε πραγματικές λύσεις πρέπει να μην χρειάζεται οι άνθρωποι να κάνουν αυτό το πράγμα και αυτό θα γίνει μόνο όταν οι τιμές των καυσίμων στις ελεύθερες περιοχές δεν διαφέρουν κατά πολύ από τις τιμές των καυσίμων στα κατεχόμενα και τούτο θα επιτευχθεί. Δεν μπορούμε να φτάσουμε τόσο χαμηλά γιατί εμείς έχουμε και το κόστος για να πετύχουμε το επίπεδο, αν θέλετε, των περιβαλλοντικών προδιαγραφών. Έχουμε και κάποια άλλα πρόσθετα έξοδα, όπως τον ειδικό φόρο κατανάλωση κλπ. Αλλά πρέπει να μειωθεί δραστικά αυτή η διαφορά. Όλα τα άλλα δεν πιστεύω ότι μπορούν να αποδώσουν ή δεν μπορούν να αποδώσουν σύντομα.
Και είναι τεράστια η απώλεια για το κράτος από τα 200 εκατομμύρια που καταβάλουν οι Ελληνοκύπροι στα κατεχόμενα για καύσιμα. Τα 140 είναι απώλεια εσόδων για το κράτος. Επίσης, αντιλαμβάνεστε ότι είναι πιο ρηπογόνα και επίσης μας δημιουργούν και περιβαλλοντική επιβάρυνση και ούτω καθεξής. Πρέπει να ενεργήσουμε, αλλά ο τρόπος για να έχουμε άμεσα αποτελέσματα είναι η μείωση της τιμής των καυσίμων. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μαυρογιάννη. Παρακαλώ. Ο κύριος Τροβολίδης, βλέπω. Η ερώτηση απευθύνεται σε όλους. Πιο δυνατά, Γιώργο, πιο δυνατά. Γιώργος Τροβολίδης, είμαι οικονομολόγος και λογιστής. Έχει γίνει αναφορά από όλους και στις εισαγωγές όσον αφορά ότι ήρθαμε εδώ για να ακούσουμε για οράματα και μεταρρυθμίσεις. Όσον αφορά τα οράματα, δηλαδή την πιο μεγάλη εικόνα της οικονομίας, εγώ μπορώ να πω ότι δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου 3 οράματα να συγκρίνω. Έχω ακούσει τμηματικά θέματα, αλλά όχι την πιο μεγάλη εικόνα. Αν κάποιος από εσάς έλεγε ότι προσπαθούμε να πάρουμε στοιχεία από επιτυχημένες χώρες, μπορεί να είναι η Σιγκαπούρη, η Ελβετία, η Σουηδία, θα ήταν κάπως πιο συγκεκριμένο. Ή μπορούμε να πρωτοτυπήσουμε, αν θέλουμε. Όσον αφορά την οικονομία, η οικονομία και σε μάκρο και σε μικρό επίπεδο έχει να κάνει με αριθμούς. Και δεν έχω ακούσει καμιά αναφορά όσον αφορά στοχεύσεις αυτόν τον αριθμό. Έχει κάμια αναφορά ο κύριος Νεοφίτου, να είμαστε ειλικρινείς, όσον αφορά αριθμούς, αλλά οι αριθμοί αφορούσαν το παρελθόν. Ναι. Εάν λέγεται, ο στόχος είναι να διπλασιάσουμε το ΑΕΠ, να είμαστε στις 3 κορυφαίες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε κατακεφαλήν, θα ήταν κάτι πιο χειροπιαστό. Και όσον αφορά τις μεταρρυθμίσεις, εμένα μου φαίνεται ότι υπάρχουν 2 ιερές αγελάδες που έχουν αναφερθεί όλοι. Είναι η κυβερνητική μηχανή, ο μη κρατικός τομέας από τη μια, και είναι και το ΓΕΣΥ από την άλλη. Και το ερώτημα μου προς τους 3 σας είναι πόσο βαθιά στοχεύετε να αγγίσετε όσον αφορά την οικονομική πτυχή, έστω, των 2 αυτών θεμάτων, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε. Ή θα περιμένουμε μετεκλογικά να μας το ανακοινώσετε. Ευχαριστούμε. Είναι δύο οι ερωτήσεις που έχει υποβάλει ο κ. Στοβοδής. Η μία είναι ότι δεν έχετε αναφέρει νούμερα προβλέψεων για την πορεία της οικονομίας, δηλαδή πού θα πάει το ΑΕΠ το 23, το 24, πού θα πάει το έλλειμμα, πού θα πάει το χρέος. Και η δεύτερη ερώτηση του, υπάρχουν 2 ιερές αγελάδες, εννοεί 2 βαρύδια στην οικονομία, που είναι η δημόσια υπηρεσία και το ΓΕΣΥ, και κατά πόσον είστε διατεθειμένοι να εγχειρήσετε σε εισαγωγικά αυτά τα 2 προβλήματα. Ξεκινώντας από τον κύριο Μαυρογιάννη. Απαντώ στη δεύτερη ερώτηση. Σε ό,τι αφορά τη δημόσια υπηρεσία, νομίζω έχω ήδη αναφερθεί επί μακρόν. Σε ό,τι αφορά το ΓΕΣΥ είναι εκεί και πιστεύω ότι πρέπει όλοι να καταλάβουμε ότι είναι εκεί για να μείνει. Αποτελεί πολύ σημαντική κοινωνική κατάκτηση. Πρέπει να κάνουμε όλες εκείνες τις αναγκαίες ενέργειες και τις διορθωτικές κινήσεις που απαιτούνται, ούτως ώστε να πάμε, αν θέλετε, σε πολύ καλύτερη εξυπηρέτηση. Να έχουμε κατά νου ότι αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ο πολίτης, είναι ο άνθρωπος που πρέπει να έχει ποιοτικές υπηρεσίες υγείας. Σε αυτόν το σύστημα που έχει υιοθετηθεί υπάρχει συγκεκριμένος κομβικός ρόλος των δημοσίων νοσηλευτηρίων. Πρέπει να αναδειχθεί, πρέπει να αυτονομηθούν τα νοσηλευτήρια για να μπορεί να λειτουργήσει το σύστημα. Υπάρχουν και διάφορα άλλα που πρέπει να γίνουν και όντως δεν μπορεί να πει κανείς ότι, ξέρετε, είναι όλα τέλεια, αλλά χρειάζεται διαφύλαξη της αρχιτεκτονικής του συστήματος και της φιλοσοφίας του. Σε ό,τι αφορά τώρα την πρώτη σας ερώτηση, εγώ, ξέρετε, δυσκολεύομαι να σας πω τέτοιου είδους προβλέψεις αριθμητικές. Εμένα δεν με ενδιαφέρει μόνο η ευημερία των αριθμών, με ενδιαφέρει η ευημερία των ανθρώπων και θέλω να είμαστε απόλυτα ξεκάθαροι. Η οικονομική μεγέθυνση σήμερα, για να είναι ανάπτυξη, απαιτεί αειφορία και επιπλέον πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι
Όλες μας οι ενέργειες πρέπει να συμβάλλουν σε αυτό το πράγμα για να μπορέσει ο τόπος να έχει ευημερία. Και βεβαίως αυτό σημαίνει πάμε προς τα εμπρός, αλλά δεν είναι αυτός σκοπός ο ρυθμός προς τα εμπρός. Σίγουρα με τρόπο που να ανταποκρίνεται στις κοινωνικές ανάγκες του τόπου, με τρόπο που οι επιχειρηματίες να νιώθουν ότι έχουν, αν θέλετε, το αντίκρισμα όλης της δράσης τους και που όλος ο κόσμος βελτιώνει την ποιότητα της ζωής του. Ήδη σήμερα θα μπορούσε να πει κάποιος ότι συγκριτικά ομιλούντες ο τόπος παράγει και έχει, αν θέλετε, τέτοιο εισόδημα που επιτρέπει μια πολύ καλή διαβίωση. Το ζήτημα είναι θέμα ανακατανομής μερικές φορές. Δεν είναι, για παράδειγμα, σωστό από την ανάπτυξη να επωφελούνται οι λίγοι και δεν είναι σωστό από το 2005 μέχρι το 2021 το 50% αν θέλετε του εθνικού εισοδήματος να το έχει το 10% το 2005 και να έχει το 2021 το 66%. Χρειάζεται να έχουμε μια τέτοια αντίληψη των πραγμάτων, αλλά προς Θεού δεν είναι μόνο θέμα αριθμού. Κύριε Γιώργο, στη δική μου θεώρηση η οικονομία και τα οράματα στην οικονομία δεν πρέπει να επηρεάζονται από εκλογικούς κύκλους. Αν κάθε 5 χρόνια αλλάσουμε το όραμα μας για την οικονομία, σίγουρα δεν θα πάμε πουθενά. Και έχουμε ένα όραμα, το όραμα 2035, το οποίο στηρίζουμε απόλυτα και βάσει του οποίου θα εργαστούμε. Είναι σημαντικοί αριθμοί, σίγουρα. Αλλά για να φτάσεις στους στόχους, στους αριθμούς, πρέπει να δουλέψεις προς συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Για παράδειγμα, οι προβλέψεις του Υπουργείου Οικονομικών, αν δεν με απαντάει η μνήμη μου, για το 23 με 25, για το ρυθμό ανάπτυξης 3 μέχρι 3,3 οι τελευταίες εκτίμησεις. Μπορούμε να πάμε περισσότερο? Ναι, αν δουλέψουμε προς την κατεύθυνση της ενίσχυσης της ανταγωνιστικότητας της χώρας μας, των μεταρρυθμίσεων και όλα αυτά που συζητούμε απόψε. Έρχομαι στο ΓΕΣΥ και στην δημόσια υπηρεσία. Γι' αυτό αναφερθήκα προηγουμένως. Έγινε και ήταν πολύ καλή η μεταρρύθμιση που πέρασε της δημόσιας υπηρεσίας. Πού έχουμε πρόβλημα? Στην υλοποίηση. Γι' αυτό χρειάζεται μηχανισμός παρακολούθησης για να δούμε όντως ότι αυτά που ψηφίστηκαν, τα οποία είναι πολύ σωστά, θα εφαρμοστούν και την ίδια στιγμή θα αξιολογηθούν. Και γιατί λέω θα αξιολογηθούν? Γιατί έρχομαι στο ΓΕΣΥ, η οποία ήταν σημαντικότατη μεταρρύθμιση. Ήμασταν από τις λίγες χώρες που δεν είχαμε γενικό σύστημα υγείας. Το χρειαζόμασταν. Έχει προβλήματα. Ναι, έχει προβλήματα τα οποία πρέπει να αδιορθώσουμε, γιατί, ξέρετε, στο τέλος της ημέρας, αν μην γίνουν οι αναγκαίες διορθώσεις, χάνουμε και το στόχο, γιατί επηρεάζεται το βασικό ζητούμενο, που είναι η ποιότητα των προσφερόμενων υπηρεσιών στον τομέα της υγείας. Άρα πρέπει, ναι, να ενισχυθούν και οι μηχανισμοί ελέγχου, κάτι το οποίο, επαναλαμβάνω, θα επηρεάσει τον βασικό στόχο που αποφασίσαμε να κάνουμε και εσύ, που ήταν η αναβάθμιση της ποιότητας της υγείας που προσφέρεται στον τόπο μας. Ευχαριστώ, κύριε Χρυστοδηλίδη. Χαίρομαι, κύριε Στροβολίδη, που μπαίνουμε σε συγκεκριμένα θέματα. Σήμερα το δημόσιο χρέος στο τέλος του 2022 υπολογίζει σε 89%. Σίγουρα στόχος, όχι στη λήξη της πενταετίας, αλλά σε ορίζοντα τριετίας, ο στόχος του δημόσιου χρέους όσον αφορά το ΕΠ είναι κάτω από το 60%. Όσον αφορά το κατακεφαλήν εισόδημα, σήμερα είναι στις 26.000 ευρώ και έχουμε μια αύξηση την τελευταία δεκαετία του 30%. Νομίζω ήταν 18.900 το 2012. Άρα, αν μέσα στη μια δεκαετία κατορθώσαμε να αυξήσουμε το κατακεφαλή εισόδημα μόνο με τους παραδοσιακούς τομείς της οικονομίας, τώρα που μπαίνουμε στην πέμπτη βιομηχανική εποχή, με την προσέλκυση τόσων εταιριών στην τεχνολογία αλλά και τις επενδύσεις που έχω πει, είμαι αισιόδοξος, ξέρω ταπεινά να λέω, να διαχειρίζουμε την οικονομία, να είμαι προσγειωμένος, ναι, μπορούμε κατελάχιστον να αυξήσουμε το κατακεφαλήν εισόδημα των Κυπρίων πολιτών στην επόμενη πενταετία κατά 40 επιπρόσθετα %. Αλλά και το rating της χώρας. Βεβαίως και 13 αναβαθμίσεις από την κατηγορία των σκουπιδιών. Είμαστε στην επενδυτική βαθμίδα με θετικό πρόσημο. Δεν είμαι ικανοποιημένος. Θέλω μια χώρα των 3α.
αλλά πάλι πραγματιστής. Με άλυτο το Κυπριακό, όσα οικονομικά αποτελέσματα και να έχουμε θετικά, δεν θα γίνουμε ποτέ χώρα ούτε των 3α, ούτε των 2α στο rating. Γι' αυτό και μίλησα για τον εθνικό μου στόχο, για μια επανενωμένη πατρίδα. Και μπορούμε, βεβαίως, οι αριθμοί στην οικονομία μετρούν, όσο και αν θέλουν κάποιοι να τους προσπερνούν. Και πρέπει να ξέρεις από πού ξεκινάς και πού καταλήγεις. Και είπα το παράδειγμα. Η οικονομία για να έχει ανάπτυξη δεν είναι με βάση μια σοσιαλιστικο-λαϊκίστικη προσέγγιση από τα λεφτά του φορολογούμενου ή τα δανεικά να ξοδεύει το κράτος για να παράγει δίθεν οικονομική ανάπτυξη. Αυτά είναι μοντέλα των λαϊκιστών και με φιλοσοφίες που δεν μπορούν να επιβιώσουν σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Την ανάπτυξη πρέπει να την πετυχαίνεις, και έδωσα παραδείγματα, κύριε Στροβολίδη, μέσα από δημοσιονομική πειθαρχία, με νοικοκύρεμα των δημόσιων οικονομικών, με δημοσιονομικά πλεονάσματα να πετυχαίνεις και το growth της οικονομίας. Όσο για τις δύο μεγάλες πληγές που έχετε αναφέρει, βεβαίως όλοι οι οίκοι αξιολόγησης αλλά και το MIF προειδοποιούν για τη μεγαλύτερη, την πιο κοινωνική μεταρρύθμιση που έγινε ποτέ στον τόπο, και θα την προστατεύσουμε. Αλλά έχουμε ευθύνη να χτυπήσουμε αυτούς που την καταχρώνται. Να μπει, κύριε Υπουργέ της Υγείας, ένα πιο αυστηρό σύστημα ελέγχου. Και είναι κρίμα αυτή την μεγάλη κοινωνική μεταρρύθμιση από τη μια να οδηγήσουμε τη χώρα σε δημοσιονομικές περιπέτειες, και θα έχει και αποτέλεσμα στην επίπτωση της ποιότητας της υγείας. Όσον αφορά το κρατικό μισθολόγιο, νομίζω ότι και με βάση τις υποχρεώσεις μας προς την Τρόικα βάλαμε σε βιώσιμη τροχιά όσον αφορά το payroll της δημόσιας υπηρεσίας. Αν είμαι σίγουρος, ανησυχώ, κύριε Στροβολίδη, ανησυχώ, γιατί εάν μαζέψουμε όλα τα αιτήματα που ακούστηκαν τους τελευταίους μήνες, θα εκτροχιαστούμε. Γι' αυτό είπα, προτιμώ λιγότερους ψήφους και σταθερότητα στην οικονομία και δημοσιονομική πειθαρχία. Έμαθα να λέω όχι όταν είναι να προασπιστώ τα θεμέλια της κυπριακής οικονομίας. Μάλιστα. Παρακαλώ, άλλη ερώτηση. Κύριο Μάθο Μαυρομάτης. Η ερώτηση μου απευθύνεται στους δύο δημοσίους υπαλλήλους. Εμείς είμαστε του ιδιωτικού τομέα. Γιατί να σας εμπιστευτούμε ότι ξέρετε πώς να χειριστείτε την οικονομία όταν, ζώντας σε έναν προστατευόμενο περιβάλλον του δημόσιου τομέα, δεν έχετε ζήσει στο πετσί σας ούτε τις αγωνίες, ούτε τις προκλήσεις, ούτε τα προβλήματα του ιδιωτικού τομέα. Ευχαριστώ. Αντιπαρέρχομαι της λίγο υποτιμητικής προσέγγισης των δημοσίων υπαλλήλων. Οι δημόσιοι υπάλληλοι, χωρίς να είμαι δημόσιος υπάλληλος, κύριε Μαυρομάτη, αν δεν το γνωρίζετε, είναι συνεργάτες του ιδιωτικού τομέα για να επιτευχθούν όλα αυτά που αναφέραμε. Θέλουμε τη συνεργασία με τη δημόσια υπηρεσία. Και είναι καλά να το έχουμε υπόψη μας. Αλλά εγώ θα σας πω κάτι άλλο γιατί πρέπει να με εμπιστευτείτε. Γιατί εγώ επέλεξα να φύγω από το comfort zone του δημόσιου υπαλλήλου και να είμαι εδώ. Αν ο λαός δεν με τιμήσει για την ψήφο μου, θα είμαι μαζί σας στον ιδιωτικό τομέα, κύριε Μαυρομάτη. Και το γεγονός ότι τόλμησα να φύγω από αυτό το comfort zone είναι σημαντικό να το λάβετε υπόψη. Εγώ θα περίμενα, κύριε Μαυρομάτη, ότι θα σκέφτεστε λίγο παραπάνω ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που αποφασίζουν στη ζωή τους, αντί να επιδιώξουν τα υλικά αγαθά και το μεγάλο κέρδος, να έχουν μια αίσθηση αποστολής για τον τόπο τους και μια αίσθηση του ότι ποτέ δεν θα γίνουν πλούσιοι, απλώς να μπορέσουν να συνεισφέρουν στον τόπο τους. Εμένα αυτό ήταν πάντα το όραμα μου σε όλη μου τη ζωή και ουδέποτε δέχτηκα να είμαι δημόσιος υπάλληλος υπό την έννοια του ότι ενεργώ επειδή πληρώνομαι. Πάντα ενεργούσα σε όρους αποτελέσματος. Νομίζω ότι ο βίος και η πολιτεία μου το δείχνει
Και δεν επιτρέπω να μου λέει κάποιος ότι στον ιδιωτικό τομέα δουλεύουν και εμείς δεν δουλεύκαμε ή δουλεύουν παραπάνω και εμείς δεν δουλεύκαμε. Και να σας πω και κάτι, εγώ δουλεύω από 5 χρονών. Που τα 5 ως τα 31 μου που πήγα στο δημόσιο, δούλευκα στον ιδιωτικό τομέα. Δεν μπορώ να μου λέτε το πράγμα ότι εσείς δεν ξέρετε, δεν καταλάβετε. Τι είναι τούτο το πράγμα να λαλούμε ότι μπορεί να μην έχω, όντως και δεν έχω, την αντίληψη, την ίδια αγωνία που έχει ο επιχειρηματίας στο τέλος του μήνα να πληρώσει τους μισθούς. Και είναι αλήθεια ότι όταν είσαι δημόσιος υπάλληλος, ναι μεν δεν βγάζεις πάρα πολλά, αλλά στο τέλος του μήνα ένεχεις την αγωνία. Σωστά, πολύ σωστά το λέτε. Όμως μην θεωρούμε ότι τούτον είναι εκείνο που δεν μας επιτρέπει να καταλάβουμε, ιδιαίτερα άμα έχουμε την αίσθηση της αποστολής μας. Γιατί είμαστε για μέ και γιατί έκαναμε τούτη την προσπάθεια. Πρέπει να σκεφτούμε ότι και ο δημόσιος τομέας είναι απαραίτητος και έχει ένα ρόλο να επιτελέσει και δεν είναι αναγκαστικά οι άνθρωποι που είναι εκεί κακοί. Εγώ το ανέφερα και προηγουμένως, από την εμπειρία μου κατά την Κυπριακή Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, φάνηκε και αποδείχτηκε περίτρανα ότι οι ανθρώποι μας μπορούν να αποδώσουν πάρα πολύ καλά, αρκεί να βγάλουμε από μέσα τους τον καλό εαυτόν τους. Ναι, αλλά έχω κάποιες απόψεις που θέλω να τις μοιραστώ. Το πρόβλημα στην Κύπρο δεν είναι η επάρκεια των δημόσιων λειτουργών. Γιατί ίσως να είμαστε και η μοναδική χώρα που τα πιο δυνατά μυαλά έμπαιναν για μια καλή δουλειά στο δημόσιο τομέα. Αν κάτι θα διαφωνήσω με τους συνυποψηφίους μου, δεν είναι γιατί ήταν πρώην δημόσιοι υπάλληλοι, είναι διαβάζοντας τα προγράμματά τους που έχει ένα σιδηρόδρομο υφυπουργείων και επιτροπάτων και άλλων θεσμών που θα δημιουργήσουν. Θα σας πω εγώ τι θα κάνω. Θα χτυπήσω την πολυνομία. Αυτό είναι το πρόβλημα που ταλαιπωρείστε καθημερινά. Είπαμε θα κάνουμε το ψηφιακό κράτος, αλλά δεν είναι αρκετό. Εάν για να πάρετε μια άδεια πρέπει να πάτε σε 5 διαφορετικά υπουργεία και σε διαφορετικές υπηρεσίες, γιατί έχει από το 1960 εκάμναμε επιτροπάτα, εκάμναμε νόμους, κάθε Πέμπτη στη Βουλή ψηφίζουμε δεκάδες νόμου. Πρέπει να κάνουμε έναν επιτελικό κράτος. Πρέπει να χτυπήσουμε την πολυνομία και να δώσουμε την ευχέρεια στην παραγωγή και όχι στην ταλαιπωρία του επιχειρήν. Και θα επαναλάβω, το νούμερο έναν κόστος σε όλους σας και το ζήσατε είναι οι καθυστερήσεις και η γραφειοκρατία. Επιτελικό κράτος που να είναι υπηρέτης στον πολίτη, χτύπημα της πολυνομίας, διαφάνεια μέσω του ψηφιακού μετασχηματισμού. Πάντως, κύριο Σίφ, εγώ χαιρετίζω τη δήλωση που έκανε σήμερα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας από το Economist ότι θα ληφθεί απόφαση από το Υπουργικό Συμβούλιο ότι από την 1η Νοεμβρίου δεν θα εγκρίνονται δαπάνες. Άλλες δαπάνες για να μην επιτυχθούν. Ακριβώς, εν ώψη και των εκλογών. Άρα απλά το αναφέρω. Μάλιστα. Έχουμε φτάσει σχεδόν στο τέλος, επειδή... Ένα λεπτό. Επειδή βλέπω τον κύριο Νουρίν εδώ και επειδή το μεσημέρι πήγα να αγοράσω κάτι από το περίπτερο και με βρήκε μια κυρία ηλικιωμένη και μου είπε «Είστε εσείς που θα κάνετε απόψε το συντονισμό?» Λέω «Ναι». Λέει μου «Σας παρακαλώ, ρωτήστε τους υποψηφίους τι θα κάνουν με το μεταναστευτικό». Διότι ανησυχούμε πάρα πολύ. Και επειδή είναι εδώ ο κύριος Υπουργός Εσωτερικών, θα ήθελα την θέση σας για το μεταναστευτικό πριν να φύγει ο κύριος Νουρίς. Ένα θέμα που απασχολεί πλέον τον απλό κόσμο, όχι τους επιχειρηματίες μόνο, τον απλό κόσμο, παιδιά. Παρακαλώ. Κύριε Ιωσήφ, πρώτα θα δέσω το ερώτημά σας με τα αιτήματα του επιχειρηματικού κόσμου για άδειες απασχόλησης εργατών από τρίτες χώρες. Θέση δική μου φιλελευθεροποίηση. Δεν γίνεται να κάνετε αίτηση, θέλετε 10 εργάτες για τη δουλειά σας, να περιμένετε 6 μήνες, να σας απαντούν να θα δώσουν 1-2, αλλά στο μεσοδιάστημα να βάλετε ένα
μεγάλο λεωφορείο και να περνάτε στον Μπουρνάρα και όσοι έκαναν αίτηση για πολιτικό άσυλο να δικαιούστε να φορτώνετε το λεωφορείο και νόμιμα να δουλεύουν οι παράνομοι, ενώ νόμιμα δεν σας δίνονται άδειες. Άρα φιλελευθεροποίηση στα αιτήματά σας για ξένο εργατικό προσωπικό. Και ένα μήνυμα προς τις συντεχνίες. Δεν θα χάσει κανένας Κύπριος στη δουλειά του. Τις αιτήσεις που κάνετε και θέλετε ξένο εργατικό προσωπικό, δεν έχει Κυπραίους που δουλεύουν. Όσον αφορά το μεταναστευτικό, χαιρετίζω την υπερπροσπάθεια του Υπουργού μας. Πλημμυρίσαμε. Έχουμε τη δεξαμένη να πλημμύρισε. Τι πρέπει να κάνουμε? Στα χωρκά μας λέει το πρώτο πράγμα είναι να μειώσεις τις εισρωές. Μα πάει να μειώσει τις εισρωές με το που πάνω. Πρέπει να δούμε τρόπο, γιατί το 95% των εισρωών είναι από την πράσινη γραμμή. Πρέπει να βρούμε τρόπο να μειώσουμε τις εισρωές. Παράλληλα, εν και δουλειά του Υπουργού Εσωτερικών, αλλά προς τιμήν του κάμνητο, να βουρά να κάνει συμφωνίες επαναπατρισμού. Διότι και να σταματήσουν να έρχονται, πρέπει να δούμε πώς επαναπατρίζουμε τούτους που ήρθαν και να μας μείνουν αγκονοί. Άρα έπρεπε να είχαμε συμφωνίες επαναπατρισμού και κάποιοι είχαν στο χαρτοφυλάκιο τους αυτόν το ζήτημα. Το τρίτον, για όσους νόμιμα με βάση τους διεθνείς κανόνες πρέπει να μείνουν, πρέπει να ενσωματωθούν και στην κοινωνία και στην παραγωγή και όχι να είναι βάρος στην οικονομία και να δημιουργούνται και προβλήματα με εγκαιτοποίησή τους. Αυτή είναι η προσέγγιση μου και ολοκλήρωσα. Εγώ θα έλεγα ότι η μεταναστευτική μας πολιτική σε ό,τι αφορά τους παράτυπους μετανάστες έχει αποτύχει. Έχει αποτύχει γιατί βλέπουμε και την αύξηση των αριθμών. Και αυτά που είπε ο κύριος Νεοφύτου για συμφωνίες επανεισδοχής είναι πολύ σωστά. Και πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί εμείς από μόνοι μας είναι δύσκολο να κάνουμε συμφωνίες με μεγάλες αφρικανικές χώρες, αλλά μαζί με την Ευρωπαϊκή Ένωση να πετύχουμε αυτές τις συμφωνίες επανεισδοχής, γιατί ο τρόπος για να σταματήσουν οι ροές είναι να σταματήσει το pull factor. Όταν κάποιος έρχεται σε αυτόν τον τόπο και μπαίνει παράτυπα από τα κατεχόμενα ή με οποιοδήποτε άλλον τρόπο και κάνεις 6-8 χρόνια για να δεις την περίπτωση του. Και εδώ είναι το μεγάλο μας πρόβλημα με το κράτος δικαίου που αναφέρα προηγουμένως. Δηλαδή, αντί να τελειώνουμε στις 15 μέρες, τον ένα μήνα στους 3 μήνες, κάνουμε 6 και 8 χρόνια. Και 95% όντως έρχονται από τα κατεχόμενα, 95% επίσης δεν είναι δικαιούχοι πολιτικού ασύλου, όπως αποδεικνύεται. Οπότε ο επαναπατρισμός, ο άμεσος επαναπατρισμός είναι το κλειδί που θα επιτρέψει να μην υπάρχει το pull factor, γιατί ο καθένας που τούτους φέρνει 10. Βεβαίως, πάντα με σεβασμό στους ανθρώπους, αλλά όντως με 6% του πληθυσμού μας παράτυπους μετανάστες, αντιλαμβάνεστε ότι δεν τραβά άλλο και είναι φυσικό να υπάρχουν αντιδράσεις και ιδιαίτερα από τον απλό τον κόσμο. Δεν μπορούμε εμείς να λαλούμε κουβέντες όταν οι άλλοι ζουν το πρόβλημα στο πετσίν τους. Και βεβαίως υπάρχουν κάποια άλλα ζητήματα που αφορούν αυτούς που είτε είναι, αν θέλετε, δικαιούχοι πολιτικού ασύλου, είτε είναι δικαιούχοι επικουρικής διεθνούς προστασίας. Για αυτούς πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε προγράμματα ενσωμάτωσης, όσον καιρό χρειαστεί να μείνουν στον τόπο μας. Και εγώ δεν αποκλείω επίσης ότι, λαμβάνοντας υπόψη τις ειδικές ανάγκες για εργατικό δυναμικό, να έχουμε και μια διαδικασία σε κάποιες από τις χώρες καταγωγής, κάποιους ανθρώπους, αφού τους εκπαιδεύουμε, να μπορούμε να τους φέρουμε και να τους εντάξουμε στην κοινωνία μας και προσφέροντας αυτήν την εναλλακτική επιλογή, βεβαίως σε μέγεθος θα είναι πολύ μικρότερη, αλλά θα βοηθήσει και αυτό στο να τερματιστούν, αν θέλετε, οι ροές. Και τέλος, λέω ότι πρέπει να απαιτήσουμε και την αλλαγή ή τη μη εφαρμογή από τους εταίρους μας της Συμφωνίας του Δουβλίνου, η οποία, όπως ξέρετε, προβλέπει ότι όταν βρεθεί ένας παράτυπος μετανάστης σε μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αποστέλλεται
στην πρώτη χώρα εισδοχής. Αντιληφθείτε ότι εμείς είμαστε από τη φύση μας πρώτη χώρα εισδοχής και δεν είναι σωστό και δεν επιτρέπεται, αν θέλετε, να έχουμε όλον αυτόν το βάρος. Ο κ. Νουρής κάνει εξαιρετική δουλειά. Συγχαρητήρια, κύριε Νουρή, για τη δουλειά που κάνετε στο μεταναστευτικό. Και ένας λόγος που κάνει εξαιρετική δουλειά είναι επειδή δεν είναι λαϊκιστής σε έναν πολύ σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζει η πατρίδα μας. Γιατί ο λαϊκισμός σε τέτοιου είδους θέματα, το μόνο που δεν οδηγεί είναι σε λύσεις. Υπάρχει μια διάσταση την οποία πρέπει να δούμε. Δεν αναφερθήκε προηγουμένως το γεγονός, το γνωρίζει καλά ο κύριος Νουρής, ότι η Τουρκία εργαλειοποιεί τον ανθρώπινο πόνο, στέλνοντας μας παράτυπους μετανάστες μέσω της γραμμής κατάπαυσης του πυρός, η οποία είναι 184 χιλιόμετρα, είναι ανθρωπίνως αδύνατον να ελεγχθεί, εκτός αν κάποιος θεωρεί, εγώ δεν το θεωρώ, ότι πρέπει να χτίσουμε έναν τείχος 184 χιλιόμετρα. Γιατί άκουσα προηγουμένως για τη λύση του Κυπριακού και ούτω καθεξής, η προτεραιότητά μας, και συμφωνώ, αλλά ακούω κάποτε και προτάσεις όσον αφορά το μεταναστευτικό που ακριβώς οδηγούν στην αντίθετη κατεύθυνση της επίλυσης του Κυπριακού. Υπάρχουν δύο δεδομένα. Υπάρχουν οι αιτήσεις οι οποίες είναι πρόδειλα βάσιμες, υπάρχουν και αυτοί που χρήζουν διεθνούς προστασίας. Οι πρόδειλα βάσιμες αιτήσεις θα πρέπει να εξετάζονται άμεσα. Ήμουν πρόσφατα στην Ελλάδα, ο αρμόδιος υπουργός, ο οποίος ήταν στην Κύπρο και είχε εξαιρετική συνεργασία με τον κύριο Νουρή, μου είπε ότι ο στόχος ο δικός τους είναι σε 20 μέρες να έχουν την πρώτη απόφαση στις αιτήσεις, έτσι οι πρόδειλα βάσιμες αιτήσεις να εξετάζονται και να ξεκινάει η διαδικασία να φύγουν είτε θελούσιες επιστροφές είτε μέσω άλλου τρόπου, και είναι αυτοί που χρήζουν διεθνούς προστασίας, οι οποίοι ναι, μπορούν να αξιοποιηθούν στην προσπάθεια που υπάρχει για εξέβρεση εργασίας. Μάλιστα, το Υπουργείο Εσωτερικών, αν δεν το έκανε ήδη, μπορεί να το έκανε, δεν γνωρίζω πλέον, δεν είμαι Υπουργός Εξωτερικών, έχει υποχρέωση να αναπτύξει και σχέδιο δράσης για ενσωμάτωση αυτών που είναι νόμιμα διαμένοντες που χρήζουν διεθνούς προστασίας μέσα από συγκεκριμένες διαδικασίες, και το ένα είναι να μπορεί να είναι η εκμάθηση της γλώσσας, η εκπαίδευση σε συγκεκριμένα επαγγέλματα που υπάρχει ανάγκη. Ο φίλος μου, ο κ. Νεοφίτου, γνωρίζει πολύ καλά ότι οι συμφωνίες δεν είναι αρμοδιότητα του Υπουργείου Εξωτερικών. Γι' αυτό εξάλλου και όταν πήγε στο Κόγκο, στην ανακοίνωση γράφει ότι μετά από συνεννόηση με τον Υπουργό Εσωτερικών και όχι με τον κύριο Κασουλίδη, τον Υπουργό Εξωτερικών. Η δική μας πρόταση, δηλαδή πρόκειται για ένα σοβαρότατο θέμα. Ναι, είναι η σύσταση Υφυπουργείου που θα ασχολείται αποκλειστικά για αυτόν το θέμα, γιατί αυτή τη στιγμή εμπλέκονται πολλές υπηρεσίες. Όταν μιλάμε για το μεταναστευτικό, βλέπουμε όλοι τον κύριο Νουρή. Ο κύριος Νουρής είναι την πρώτη φάση του όλου θέματος. Εμπλέκονται πολλές άλλες υπηρεσίες και ναι, το κόστος από το Υφυπουργείο Μετανάστευσης, που αναφέρθηκε προηγουμένως ο κύριος Νεοφίτου για το κόστος, θα είναι σαφώς λιγότερο από το κόστος που πληρώνουμε λόγω της καθυστέρησης των διαδικασιών που ακολουθούνται, γιατί δεν υπάρχει ούτε κόσμος να εξετάσει όλες αυτές τις αιτήσεις. Άρα είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα για το οποίο, επαναλαμβάνω, ο πρωταρχικός στόχος, αυτό που μπορούμε να κάνουμε, λαμβάνοντας υπόψη ποιον είναι απέναντί μας, είναι να μην είμαστε ελκυστικός προορισμός. Θέλω να πω και κάτι άλλο. Μέσα από το διάλογο με την κοινωνία, σε πολλές των περιπτώσεων, ειδικά στην περιοχή της ελεύθερης επαρχίας Αμοχώς του κ. Μαυρουδή, υπήρχαν αρκετά παράπονα από αγρότες οι οποίοι εξασφαλίζουν άδεια από τις αρμόδιες υπηρεσίες της Δημοκρατίας, φέρνουν εργατικό δυναμικό, κατά κύριο λόγο από την Αίγυπτο, οι οποίοι μια εβδομάδα μετά που έρχονται στην Κύπρο γίνονται αιτητές ασύλου. Αυτά άτομα για να έρθουν στην Κύπρο σημαίνει εξασφάλισαν από την Αίγυπτο, από την Αιγυπτιακή κυβέρνηση, όλα τα απαραίτητα χαρτιά για να μπορούν να ταξιδέψουν. Άρα αυτά τα άτομα δεν είναι ανεπιθύμητοι στη χώρα τους. Μετά την άμεση εξέταση αυτής της αίτησης μπορούν να μπουν στο αεροπλάνο και να επιστραφούν στην Αίγυπτο χωρίς να υπάρχει συμφωνία. Ακόμα και με τους Τούρκους που έρχονται στην Κύπρο, τους στέλνουμε πίσω στην Τουρκία, δεν έχουμε διμερή συμφωνία με την Τουρκία. Τους στέλνουμε μέσω της Ελλάδας. Άρα πρέπει να γνωρίζουμε τα δεδομένα όσοι έχουν και καταλήγω συμφωνώντας με αυτό που είπε ο κ. Μαυρογιάννης στο θέμα των συμφωνιών, και το κάνει το Υπουργείο Εσωτερικών,
αξιοποιήσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επιστροφές που έγιναν είναι μέσα από συμφωνίες που έκαμε η Ευρωπαϊκή Ένωση ή κάποια ισχυρά κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ευχαριστούμε τον κύριο Χριστοδουλίδη. Παρακαλώ. Ένα μικρόφωνο, παρακαλώ, για τον κύριο Αντωνίου. Ιωσήφ, πρέπει να φύγουμε σε λίγο. Εγώ έχω δέσμευση την ώρα 8. Έχω δέσμευση την ώρα 8. Έχω δέσμευση την ώρα 8. Μια σύντομη και εύκολη ερώτηση και στους τρεις υποψήφιους πρόεδρους. Λίγο πιο δυνατά, ναι, μια σύντομη ερώτηση για να μην καθυστερούμε. Τόσο η ΟΕΒ όσο και το ΚΕΒΕ πιστεύουν ότι ο θεσμός της ΆΤΑ έχει ολοκληρώσει εδώ και κάποια χρόνια τον κύκλο της και η άποψη μας είναι ότι πρέπει να καταργηθεί. Δεν θα μπω στο γιατί, θα το αφήσω στον κάθε υποψήφιο να μας αναλύσει τη θέση τους, το γιατί και πώς τη βλέπουν. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Αβέρο, ξεκινήστε από εσάς. Γιατί ναι. Πέτε μας την. Είμαστε στη θέση σας, κύριε Νεοφύτο. Και ο κουβέντες. Σε άλλα πάνελς, και να το συνδέσω, οι συνυποψήφοι μου και βλέπω και κάποιους που ασχολούνται με την ενέργεια, να φορολογήσουν τα υπερκέρδη, άλλοι για να αποκαταστήσουν την ΆΤΑ, άλλοι για να την κάνουν πιο δίκαιη, να αυξήσουν συντάξεις, να βοηθήσουν τον κόσμο. Πρώτον, ένα σχόλιο για τούτη την ιστορία με τα υπερκέρδη. Εγώ είμαι μαζί σας όταν κερδίζετε. Είμαι απέναντι σας όταν ζημιώνετε. Διότι όταν ζημιώνετε, στέλνετε τον κόσμο στην ανεργία να την πληρώνει ο φορολογούμενος. Και όταν κερδίζετε, πληρώνετε και φόρους. Για να κάνουμε εμείς οι πολιτικοί τους φουαρτάδες. Και δεν λύση με να φορολογείτε τα έσοδα από την ενέργεια. Η λύση είναι να διορθώσετε τη φόρμουλα. Και να μην είναι με βάση το κόστος της ΑΕΚ, αλλά με ένα λογικό κόστος και ένα λογικό περιθώριο με βάση τα κόστη παραγωγής. Για να πληρώνει λιγότερα και ο καταναλωτής. Εσείς θέλετε να πληρώνει ο καταναλωτής παραπάνω για να πιάνετε χειροκροτήματα από την κοινωνία, ότι γιατί πουλιέται πολλά στον κόσμο να φορολογούμε τα υπερκέρδη. Όσον αφορά για την ΆΤΑ, οι εργαζόμενοι πρέπει να κερδίζουν και αυτοί, κύριε Αντωνίου. Διαφορετικά δεν θα υπάρχουν πετυχημένες επιχειρήσεις. Το πιο ορθόδοξο, αν μπορούμε σε αυτόν τον τόπο μας να μιλούμε για οικονομική ορθοδοξία, είναι να συνδέσεις τις αυξήσεις του εργατικού προσωπικού με βάση την παραγωγικότητα. Είτε αυτός είναι δημόσιος, είτε ιδιωτικός τομέας. Εν πάση όμως περιπτώσει, η ΆΤΑ έχει ρυθμιστεί από την Τρόικα στο 50% από εκείνον που προϋπήρχε. Χρειάζεται μέσα από την ανάπτυξη της οικονομίας, και είναι το κλειδί και θα το επαναλάβω, που θα βγουν κερδισμένες και οι επιχειρήσεις και οι εργαζόμενοι. Όσον πιο παραγωγική είναι η εργασία, τόσο καλύτερα και να αμείβεται. Άρα ο πιο ορθόδοξος μηχανισμός είναι να διασφαλίζονται οι αυξήσεις των εργαζομένων με βάση την παραγωγικότητα, και μπορεί και στην φόρμουλα να μπαίνει και η επικερδότητα της επιχείρησης. Εγώ νομίζω ότι ο κύριος Νεοφύτου λαϊκίζει κάπως όταν μιλούμε για υπερκέρδη εταιριών, να γενικεύει ότι μιλούμε για υπερκέρδη όλων των εταιριών. Νομίζω, εγώ μίλησα συγκεκριμένα για κάποιες εταιρείες που παράγουν ηλεκτρισμό με ανανεώσιμες και πουλούν στην ΑΕΚ με βάση την τιμή κόστους των ορυκτών καυσίμων. Και βεβαίως, αν καταφέρουμε
να σταματήσουμε και να αλλάξουμε αυτό το σύστημα για να μην υπάρχει αυτό το φαινόμενο, βεβαίως δεν θα υπάρχουν και ούτε τα υπερκέρδη. Θα υπάρχουν λογικά κέρδη. Όμως τα υπερκέρδη είναι αυτά που γίνονται αυτή τη στιγμή. Και μέχρι που να μπορέσουμε να έχουμε ένα άλλο σύστημα, αυτό είναι που έχουμε ενώπιον μας και αυτό είναι που πρέπει να αντιμετωπίσουμε, όπως το έχουν αντιμετωπίσει και πολλές άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για να μπορέσουμε να έχουμε έναν αίσθημα δικαίου, αν θέλετε. Αυτό είναι το ένα. Αλλά από εκεί και πέρα, εγώ πιστεύω ότι σίγουρα πρέπει να αυξήσουμε την παραγωγικότητα της οικονομίας μας και αυτό είναι το κλειδί που θα ξεκλειδώσει την πρόοδο, αλλά ταυτόχρονα αυτή τη στιγμή που είμαστε σε κρίση δεν νομίζω ότι χωρεί είτε η κατάργηση της ΆΤΑ είτε παρόμοια μέτρα, θα έλεγα ότι χωρεί πιο πολύ σε αυτή τη μεταβατική περίοδο η γεννήκευση παρά η κατάργηση και βεβαίως ταυτόχρονα και ο κύριος Αντωνίου γνωρίζει και πολλοί από εσάς γνωρίζουν ότι εγώ έχω κάνει και συγκεκριμένη πρόταση, συγκεκριμένες εισηγήσεις προς μελέτη, ούτως ώστε η ΆΤΑ να είναι πολύ δικαιότερη και αφενός να επιβαρύνει λιγότερο τις επιχειρήσεις, αλλά ταυτόχρονα να δημιουργεί και έναν αίσθημα δικαίου και να επιτρέπει και την αιμοδότηση της αγοράς, γιατί θα επιτρέπει να διατηρείται η αγοραστική δύναμη των ανθρώπων. Είναι ξεκαθαρή θέση, κύριε Αντωνίου, και των δύο υποψηφίων μου σε σχέση με την ΆΤΑ. Υπέρ ή εναντίον, εσείς τι αντιλαμβάνεστε? Λοιπόν, η δική μου θέση είναι ξεκάθαρη ότι είναι σημαντική η ΆΤΑ στο βαθμό που είναι του 50%, συμβάλλει στην εργατική ειρήνη, είναι σημαντική για τη μεσαία τάξη και διασφαλίζει και την αγοραστική δύναμη των καταναλωτών, χωρίς να επιβαρύνει σοβαρά τους εργοδότες. Ναι, και ξέρω πόσο δύσκολο θέμα είναι να συμφωνηθεί και όλοι λένε μην ανοίξεις θέμα ΆΤΑ, είναι δύσκολο το θέμα της ΆΤΑ και δεν θα καταλήξουμε ποτέ στο θέμα της ΆΤΑ. Αλλά μέσα στο πλαίσιο του διαλόγου με τους κοινωνικούς εταίρους, θεωρώ ότι κάποια στιγμή, ειδικότερα αν η παρούσα κατάσταση πραγμάτων δύσκολη παρούσα κατάσταση πραγμάτων συνεχιστεί, θα πρέπει να αγγίξουμε αυτό το θέμα σε σχέση με τη δικαιότερη κατανομή. Υπό ποια έννοια, χωρίς να αυξάνεται το συνολικό ποσό, αλλά μπορούμε να πούμε ότι κάποιοι οι οποίοι ο μισθός τους είναι μέχρι ενός ποσού, για σκοπούς συζήτησης να πούμε 2.000 ευρώ, πάνω από 2.000 ευρώ δεν θα παίρνουν 50% της ΆΤΑ, αλλά να παίρνουν 30% και αυτοί που είναι κάτω από 2.000 ευρώ να παίρνουν υψηλότερη ΆΤΑ. Χωρίς, επαναλαμβάνω ξεκάθαρα, να επιβαρύνεται περισσότερο ο εργοδότης. Το ποσό του 50% που υπάρχει σήμερα να μην ανατραπεί σε καμία απολύτως περίπτωση. Μάλιστα. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Τώρα έχει πολλές ερωτήσεις που έψανε προς το τέλος. Γιώργο, ναι. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαυρογιάννη που έχει υποχρέωση. Εγώ φυσικά δεν έχω πρόβλημα να μείνω με όσοι. Να ακούσετε ακόμα μια ερώτηση, κύριε Μαυρογιάννη. Μια ερώτηση ακόμα, ναι. Εγώ, σύντομες, ναι, Σοκράτη. Καλησπέρα. Στέφανος Πιερίδης από Ομοσπονδία Συνδέσμων Εργολάβων. Δύο θέματα που απασχολούν τον κατασκευαστικό τομέα. Είναι η συνεργασία ιδιωτικού τομέα με το δημόσιο στη διαχείριση αλλαγών σε συμβόλαια και την επίλυση διαφορών. Επίσης, η Ευρωπαϊκή Ένωση πρόκειται να εφαρμόσει δραστικές αλλαγές που αφορούν τους ρήπους και την ενεργειακή απόδοση κτηρίων και κατασκευών. Τι θα κάνετε για τα συγκεκριμένα θέματα? Σας ευχαριστώ. Ξέρετε, στην Κύπρο, για να μην δεχτούμε κριτική από κάποιους, χτίσαμε ένα σύστημα που επιβραβεύουμε την καθυστέρηση και τιμωρούμε εάν έναν έργο γίνει στην ώρα του ή τελειώσει πριν την ώρα του. Με αποτέλεσμα να κάνουμε τις εργοληπτικές εταιρείες να έχουν περισσότερους δικηγόρους παρά μηχανικούς. Όταν ήμουν υπουργός, έφερα το Turnkey Project και τα BOT μεταφέροντας την ευθύνη στον εργολάβο και της χρηματοδότησης
αλλά έχει και το βάρος ότι όταν καθυστερά εναντίον της τσέπης του. Το δεύτερο, για πρώτη φορά εισήξαμε τότε τον πόνους, διότι εάν κάποιος καθυστερούσε έκαμνε claim για να πάρει περισσότερα, αν τέλειωνε στην ώρα του ή αν τέλειωνε πριν, δεν είχε οποιοδήποτε κίνητρο. Πήγαμε στην Αμερική και εφαρμόσαμε τον πόνους και έγινε και έναν έργο, η τρίτη λωρίδα ενός κομματιού του αυτοκινητόδρομου, και ο εργολάβος το ετέλειωσε 1 χρόνο πριν και πήραν και τον πόνους του. Ευκήκαν ελεκτές, παρεελεκτές, διάφοροι αντιδράσεις, αρθογράφοι, σχόλια, εγκαταλείψαμε αυτόν την σωστή προσέγγιση. Όσον αφορά, μου δίνεις και την ευκαιρία να μιλήσω και για αυτό που έγινε η πιο διεφθαρμένη του κόσμου, γιατί το ΦΠΑ είναι 5%, όταν στην Ελλάδα είναι 0. Στην Ελλάδα είναι 0. Εμείς είμαστε οι πιο διεφθαρμένοι του πλανήτη, γιατί το κάναμε 5%. Με αυτό που είπες, αγαπητέ μου, εγώ να πατήσω πάνω και να το κάνω 0. Και να συμβαδίζω με την Ευρώπη. Γιατί πιστεύω στην ανάπτυξη της οικονομίας. Όταν χτίζεται κτίριο με ενεργειακή απόδοση, φιλικό προς το περιβάλλον, η πολιτική μου θέση θα παίρνει σε επιστροφή 100% του ΦΠΑ που έχει πληρωθεί. Αφού θέλουμε να φτάσουμε τους στόχους της Ευρώπης, να μην έχουμε ρύπανση του περιβάλλοντος. Και είναι μέσα η φορολογία. Είναι το πιο χρήσιμο εργαλείο για να πετύχεις εθνικούς στόχους. Το γεγονός παραμένει ότι το 5% στα κτίρια, όπως ξέρουμε όλοι πολύ καλά, χρησιμοποιήθηκε για τούτον το σπουδαίο φαινόμενο της διαπλοκής και της διαφθοράς και των χρυσών διαβατηρίων και ξέρω εγώ. Αυτή είναι η αλήθεια για την κατάχρηση που έγινε. Βεβαίως, όταν θα είμαστε σε καλύτερες συνθήκες και όταν μπορούμε να έχουμε κίνητρα και πρέπει να έχουμε κίνητρα για να μπορέσουμε να πετύχουμε τις προδιαγραφές και τους στόχους που προβλέπονται για την ενεργειακή απόδοση των κτηρίων και να μπορέσουμε να κάνουμε όλες αυτές τις ενέργειες που απαιτούνται για να ανταποκρινόμαστε στη νέα πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βεβαίως πρέπει να υπάρξουν σημαντικά κίνητρα και επιδοτήσεις για να μπορέσουμε να πετύχουμε πολύ συγκεκριμένα αυτούς τους στόχους. Και βεβαίως αυτά πρέπει να είναι επίσης αρκετά μεταβατικού χαρακτήρα, διότι από ένα σημείο και μετά όλοι πρέπει να έχουν τέτοια κτίρια και όλα τα κτίρια πρέπει να είναι προς αυτή την κατεύθυνση αν θέλουμε να προστατεύσουμε από την κλιματική αλλαγή. Αυτό είναι το πιο σημαντικό το οποίο ήθελα να πω. Δεν έχω κανέναν ιδιαίτερο σχόλιο να κάνω πάνω στο άλλο. Πολύ σύντομα, είναι ένα πραγματικό πρόβλημα που υπάρχει, το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί μέσα από τον εξυγχρονισμό του κράτους, γιατί αγγίζει και το θέμα της προσέλκυσης σοβαρών επενδύσεων στον τόπο μας. Σε σχέση με την ενεργειακή απόδοση των κτηρίων και βλέποντας τους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και πώς θα πρέπει να ανταποκριθούμε στις υποχρεώσεις μας, συμφωνώ απόλυτα με την παραχώρηση κινήτρων, γενναιόδωρων κινήτρων, έτσι ώστε να φτάσουμε σε αυτούς τους στόχους. Αγαπητοί φίλοι, νομίζω είναι ο Σοκράτη, επειδή ανάφερα το όνομά σου, πες μας έτσι συντομία την ερώτηση σου. Ένα μικρόφωνο μας. Ένα ακούμε. Καλησπέρα σας. Μιχάλης Σοκράτους, εκπροσωπώ το Σύνδεσμο Επιπλοποιών Ξυλουργών της Κύπρου, των Πελεγάνων της Κύπρου. Να ξεκινήσω χαριτολογώντας Ιωσήφ συμμαθητή. Το εργαστήρι μου είναι στην Παλιά Λευκοσία, επειδή είπετε για το μεταναστευτικό και ήρθα περπατητό, λέω να περπατήσω διότι επάχυνα τελευταίως, φοβούμαι να στραφώ πίσω. Οπότε ο άλλος συμμαθητής νωρίς να δούμε τι να κάνει. Εγώ να μείνω στις μικρές, πολύ μικρές επιχειρήσεις που εκπροσωπώ.
Αναβάθμιση ψηφιακή, ανοίξαν τα προγράμματα περίπου παράλληλα Κύπρο και Ελλάδα. Από ό,τι παρακολουθώ, 90% επιχορήγηση στην Ελλάδα, στις επιχειρήσεις, 50% στην Κύπρο. Ανοίγουν τα προγράμματα, εντάξει, μην μου πείτε τους στόχους 1, 2, 3, 5. Εγώ ρωτώ ευθέως τους τρεις που διεκδικούν την Προεδρία να μας οδηγήσουν σε έναν καλύτερο αύριο. Ποια θα είναι η θέση τους ξεκάθαρα απέναντι στις μικρές επιχειρήσεις, τις επιχειρήσεις που λέει η Ευρώπη ή που λέμε και εμείς οι ίδιοι ότι είναι η ραχοκοκαλιά. Ακούσαμε και από τους προηγούμενους προέδρους, θα δώσουμε όλα, θα τα δώσουμε όλα 1 μέχρι 5, 1 μέχρι 5 του ενός, ξέρω εγώ. Εγώ δεν βλέπω τίποτε. Αλλά ξεκάθαρα όμως το πρόγραμμα αυτό έρχονται και λένε μου, μα γιατί οι καλαμαράδες να πιάνουν 90%. Σαφέστατη ερώτηση, αγαπητέ Σοκράτη. Ξεκάθαρη πιστεύω. Ευχαριστώ. Ας ξεκινήσουμε από αριστερά, να προχωρήσουμε. Χριστοδουλή, θέλετε να πάρετε το λόγο για το δικό Ναι, φυσικά. Πολύ σημαντική. Έτσι, το συμφωνώ απόλυτα με την επισήμανση περί της ραχοκοκαλιάς, ειδικότερα στο παρελθόν της κυπριακής οικονομίας. Αυτές οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, πολλές από τις οποίες είναι και οικογενειακές, τις οποίες οφείλουμε να βοηθήσουμε στη μετάβαση στη νέα εποχή, είτε μέσα από την απόκτηση ψηφιακών δεξιοτήτων, είτε άλλων δεδομένων, τα οποία θα τους βοηθήσουν να μπορούν να είναι σαφώς ανταγωνιστικοί και να αντέξουν στο σημερινό περιβάλλον. Διαφορετικά, αν δεν ενισχυθούν, θα οδηγηθούν σε κλείσιμο. Κύριε Μαύρο. Δεν έχω κάτι πολύ σημαντικό να πω, πέρα από το γεγονός, ναι, ότι βεβαίως πρέπει να βοηθηθούν αυτές οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις και στην Κύπρο με παγκόσμια στάνταρτ είναι η τεράστια πλειοψηφία των επιχειρήσεών μας και εκείνο που χρειάζεται σίγουρα είναι να βοηθηθούν για την ψηφιακή μετάβαση μέσα από λύσεις οι οποίες να μην κοστίζουν πάρα πολλά αλλά να είναι πολύ αποτελεσματικές και ταυτόχρονα πρέπει κυρίως να τους δώσουμε εκείνα τα εργαλεία για να μπορέσουν να ανταποκριθούν και στον ανταγωνισμό και κυρίως εκείνες οι επιχειρήσεις που είναι επιχειρήσεις μεταποίησης να έχουν και κάποια ειδική μεταχείριση για να μπορέσουν να μπουν στην κατηγορία που έλεγα προηγουμένως, να έβρουμε και κάποια συγκριτικά πλεονεκτήματα και κάποια niche markets, ούτως ώστε να μπορέσουν όχι μόνο να επιβιώσουν, αλλά να μεγαλώσουν. Κύριε Ιωσήφ, δεν θα αλλάξω την γραμμή μου. Η πούγκα του κράτους μια είναι. Και τα λεφτά που επιδοτούνται οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι διάφοροι κλάδοι, συγκεκριμένα. Εάν θα πει κάποιος του κυρίου Σοκράτους το 50 να γίνει 90, πρέπει αν είμαστε υπεύθυνοι να πιάσουμε τα άλλα προγράμματα, ας πούμε από 50 να πιάσετε 10. Άρα πρέπει να παραμείνουμε υπεύθυνοι. Δεν είναι απεριόριστος τα διαθέσιμα του κράτους. Αυτό που μπορούμε όμως, κύριε Σοκράτου, να κάνουμε είναι να μετατρέψουμε τον οργανισμό χρηματοδότησης στέγης, διότι χρειάζεται ο τόπος για να στηριχτούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις σε μια κρατική τράπεζα επενδύσεων και αναπτυξιακή. Κάτι που είχαμε και αντί να προχωρήσουμε στη σωστή κατεύθυνση των ιδιωτικοποιήσεων, ιδιωτικοποιήσαμε κάτι που έπρεπε. Και ίσως να είμαστε από τις μόνες σύγχρονες χώρες που δεν έχουμε τράπεζα αναπτύξεως στην Κύπρο. Άρα πρέπει να συνδυάσουμε τα subsidies που δεν είναι απεριόριστα με την εύκολη χρηματοδότηση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων και με βάση χρηματοπιστωτικά εργαλεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να ενισχύσουμε τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Λοιπόν, να ευχαριστήσω πολύ. Δεν μπορώ να δώσουμε ένα άλλο χρόνο, διότι ήδη χρειάζεται η αίθουσα για παρακαλώ η άλλη εκδήλωση. Παρακαλώ να κάνουμε τα καταληκτικά σχόλια. Πρώτα ο κ. Χριστοδουλίδης, μετά ο κ. Μαυριάδης, μετά ο κ. Σαβέρο, για τη σημερινή συζήτηση, η οποία νομίζω ήταν αρκετά πλούσια και αποδοτική. Παρακαλώ, κ. Χριστοδουλίδη, τα τελικά σχόλια. Να ευχαριστήσω και πάλι το ΚΕΒΕ για την πολύ ουσιαστική συζήτηση. Η στόχη είναι ξεκάθαρη. Η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της οικονομίας μας μέσα από τις μεταρρυθμίσεις,
η ενίσχυση της ανθεκτικότητας της οικονομίας μας και η διεύρυνση της παραγωγής της βάσης και στόχευση προς συγκεκριμένες χώρες με τις οποίες έχουμε ήδη επενδύσει πολιτικά και μπορούμε σαφώς να κινηθούμε τόσο όσο αφορά την προσέλκυση επενδύσεων, αλλά και στην εξωστρέφεια των κυπριακών επιχειρήσεων στις χώρες αυτές. Το πιο σημαντικό για να επιτευχθούν όλα αυτά είναι η δημοσιονομική πειθαρχία. Αυτή είναι η βασική αρχή της δικής μας προσέγγισης και σίγουρα να μην επιστρέψουμε σε πολιτικές που μας οδήγησαν στα προβλήματα όπως τα γνωρίζουμε όλοι, αλλά την ίδια στιγμή ούτε να επενδύουμε στο φόβο. Και για να επιτευχθούν όλα αυτά, ο πιο στενός σύμμαχος και συνεργάτης της εκτελεστικής εξουσίας είναι η επιχειρηματική κοινότητα της Κύπρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χριστοδουλή. Κύριε Μαυρογιάννη, το δικό σας καταρρικτικό σχόλιο. Ναι, θεωρώ ότι το κράτος και οι επιχειρηματίες είναι πολύ σημαντικοί εταίροι μεταξύ τους και συνεργάτες και πρέπει να εξευρεθούν εκείνοι οι τρόποι για να είμαστε σε διαρκή επικοινωνία και σε διαρκή όσμωση. Δεν νομίζω ότι κανένας από εμάς μπορεί να βλέπει τον άλλον ανταγωνιστικά, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά το μέλλον του τόπου, το μέλλον της οικονομίας. Ένας τόπος για να πάει μπροστά πρέπει να παραγάγει αυτόν το οποίο απαιτείται και αυτό που πρέπει να παραγάγει είναι πλούτο. Και οι επιχειρήσεις αυτόν κάνουν και αυτόν έχουν αυτόν τον κομβικό ρόλο για να διαδραματίσουν και πρέπει να βρούμε όλους εκείνους τους τρόπους που μαζί θα προχωρήσουμε. Νομίζω ότι στην Κύπρο οι συνθήκες το επιτρέπουν παρά τους καταναγκασμούς που όλοι γνωρίζουμε που έχουν σχέση με το κυπριακό πρόβλημα και με κάποιες άλλες δισκαμψίες τις οποίες πρέπει να διορθώσουμε, αλλά είναι πράγματα που νομίζω ότι μέσα από τον συνεχή διάλογο και τη σύμπνοια και μια επικοδομητική προσέγγιση μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όλοι μαζί. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μαυρογιάννη. Κύριε Ιωσήφ, τις ευχαριστίες μου σε αυτήν την εξαιρετική συζήτηση, φίλε πρόεδρε του ΚΕΒΕ, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι και συνεργάτες στο χτίσιμο της οικονομίας. Δεν είναι φόβος η αναγνώριση του κινδύνου. Σήμερα δεν θα είσαστε εδώ ως επιχειρηματίες εάν δεν αναγνωρίζετε κάθε χρόνο τους πιθανούς κινδύνους που πρέπει να αντιμετωπίσετε και να ετοιμάζετε τα πλάνα σας, είτε είσαστε στο ξενοδόχι, είτε ανάπτυξης γης, είτε στη βιομηχανία, με βάση το χειρότερο σενάριο. Αυτός είναι ο καλός νοικοκύρης και ο καλός επιχειρηματίας και ο καλός πολιτικός. Να κάνει σωστή αναγνώριση των κινδύνων. Όχι να διασπείρει των φόβων και των πανικών, αλλά να είναι προετοιμασμένος να αντιμετωπίσει και το χείριστο σενάριο. Και θέλω να τελειώσω από εκεί που ξεκίνησα. Δύσκολη καιρή. Πολλά δύσκολη. Μην θεωρείτε τίποτε δεδομένα. Γιατί μιλούμε για οικονομία. Εάν η χώρα μας δημιουργηθούν ερωτηματικά για την ασφάλεια της, πρώτον εσείς να φύγετε από την Κύπρο, να βρείτε άλλη χώρα για τις επιχειρήσεις σας. Όχι να έρθουν άλλοι στην Κύπρο. Άρα το νούμερο 1 είναι η ασφάλεια. Μην την θεωρείτε δεδομένη. Το δεύτερο, η σταθερότητα της χώρας. Ποιος κουμαντάρει τούτον το καράβι. Εν τούτα που αξιολογούν. Εν και άλλαξε σε μια ημέρα η οικονομία της Αγγλίας, αλλά αξιολογήθηκε η ατσαμοσύνη ενός πρωθυπουργού της Αγγλίας. Και είδατε τι έχει συμβεί. Άρα πρέπει να διασφαλίσουμε ότι είμαστε σε μια χώρα ασφαλή, μια χώρα με σταθερότητα και αξιοπιστία, που να μπορούμε να κουμαντάρουμε τούτους τους καιρούς. Και είναι φόβο που θέλω να σπείρω, είναι αισιοδοξία. Πιστεύω ότι μπορούμε να κουμαντάρουμε και να δημιουργήσουμε καλύτερες προοπτικές για τον τόπο μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε όλους εσάς που είσαστε σήμερα μαζί μου. Προσωπικά ευχαριστώ τον κύριο Χριστοδουλίδη, τον κύριο Μαυρογιάννη, τον κύριο Νεοφίτου για την στενή και επικοδομητική σχέση που δημιουργήσαμε για το διάλογο. Faire μια φωτογραφία όλοι μας. Πού είναι το φωτογράφο. Παρακαλούμε να έρθει ο φωτογράφος για μια αναμνηστική φωτογραφία.
Κάρτε τα μικρόφωνα. Έλα, ρε.